Το θέατρο της Τετάρτης. Θα ακούσετε το έργο του Θόρντον Βάιλντερ, «Η μικρή μας πόλη», μετάφρασης Μαρίας Κατζουράκη. Λαμβάνουν μέρος με τη σειρά που ακούγονται οι καλλιτέχνες: Κώστας Ριγόπουλος, διευθυντής σκηνής; Νίκος Πιλάβιος, Τζο Κρόουελ; Λικούργος Καλέργης, γιατρός Γκίψ; Λάζος Τερζάς, Χάουι Νιούσαμ; Μαρία Μαρτίκα, κυρία Γκίψ; Δημήτρης Χρυσομάλης, Τζόρτζ; Γιάνκα Βαγιανού, Ρεβέκα; Λουίζα Ποδηματά, κυρία Γουέμπ; Κυριάκος Δανίκας, Βόλι; Άννα Βενέτη, Έμιλι; Σπύρος Ολύμπιος, καθηγητής Βίλαρντ; Γρηγόρης Βαφιάς, κύριος Γουέμπ; Λίνα Κρασά, κυρία Σόμς; Κώστας Κοκάκης, αστυνόμος Γουόρεν; Δημήτρης Αστεριάδης, Σάιμον Στίμψον; Γιάννης Στρατάκης, Σι Κρόουελ; Δημήτρης Ποταμίτης, Σαμ Κρέιγ; Γιώργος Μετσόλης, Τζο Στόνταρτ; Γιώργος Νέζος, κύριος Κάρτερ. Μουσική επιμέλεια και της Γκίλη. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμισης ήχου Γρηγόρη Γίγα. Προσαρμογή για το ραδιόφωνο και σκηνοθεσία Κώστα Μπάκα. Το έργο λέγεται «Η μικρή μας πόλη». Το έγραψε ο Θόρντον Βάιλντερ. Την πόλη μας τη λένε Grover's Corner. Βρίσκεται στο Νιου Χαμσάιρ, δίπλα ακριβώς από τη Μασαχουσέτη. Γεωγραφικό πλάτος 42 μοίρες και 40 πρώτα. Γεωγραφικό μήκος 70 μοίρες και 37 πρώτα. Στην πρώτη πράξη θα δούμε μια μέρα στη μικρή μας πόλη. Η ημερομηνία είναι 7 Μαΐου 1901 και η ώρα λίγο πριν ξημερώσει. Εκεί πέρα στην Ανατολή, πίσω από τα βουνά, ο ουρανός αρχίζει να ροδίζει. Ο αυγερινός λίγο πριν σβήσει γίνεται πάντοτε υπέροχα λαμπερός. Δεν συμφωνείτε? Και τώρα θα σας πω πώς είναι περίπου η πόλη μας. Στη μέση ακριβώς περνάει ο κεντρικός δρόμος. Πιο πίσω βρίσκεται ο σιδηροδρομικός σταθμός. Δίπλα στις γραμμές του τρένου είναι ο συνοικισμός των Πολωνών και μερικές οικογένειες Καναδών. Προς τα αριστερά είναι η εκκλησία των Ανεξαρτήτων και απέναντι των Πρεσβυτεριανών. Οι Μεθοδιστές και οι Ενωτικοί λίγο πιο κάτω. Οι Βαπτιστές στην Κοιλάδα κοντά στο ποτάμι. Η Καθολική Εκκλησία βρίσκεται πίσω από τις γραμμές του τρένου. Εδώ, στον κεντρικό δρόμο, είναι το Δημαρχείο και το Ταχυδρομείο μαζί. Στο υπόγειο είναι η φυλακή. Κάποτε ο Μπράιαν έβγαλε λόγο από αυτά τα σκαλιά. Εδώ γύρω μια σειρά από μαγαζιά. Μπροστά από τα μαγαζιά έχει χώρο για τα άλογα που δένουν σε πασάλους. Το πρώτο αυτοκίνητο θα κάνει την εμφάνισή του εδώ σε 5 περίπου χρόνια. Και θα είναι του τραπεζίτη Καρτράιτ, του πιο πλούσιου πολίτη μας. Μένει στο μεγάλο άσπρο σπίτι πάνω στο λόφο. Εδώ στο δρόμο είναι ένα μπακάλικο και δίπλα το μαγαζί του κυρίου Μόργαν. Όλοι σχεδόν στην πόλη καταφέρουν να περάσουν από αυτά τα μαγαζιά οπωσδήποτε μια φορά τη μέρα. Το δημοτικό σχολείο είναι πιο κάτω. Το γυμνάσιο λίγο πιο πέρα. Κάθε πρωί στις 9 παρατέταρτο, τα μεσημέρια και στις 5 το απόγευμα, όλη η πόλη μπορεί να ακούσει τα τσιριχτά και τα ξεφωνητά των παιδιών από τις αυλές των σχολείων. Α, να και το σπίτι του γιατρού μας, του γιατρού Γκίμπς. Μπροστά ο κήπος της κυρίας Γκίμπς. Καλαμπόκια, μπιζέλια, φασολάκια, μολόχες και πολλές τσουκνίδες. Εκείνη την εποχή η εφημερίδα του Grover's Corner, ο Φρουρός, έβγαινε 2 φορές την εβδομάδα. Να, απέναντι από το σπίτι του γιατρού Γκίμπς είναι το σπίτι του εκδότη, του κυρίου Γουέμπ. Και μπροστά ο κήπος της κυρίας Γουέμπ. Ίδιος ακριβώς σαν της κυρίας Γκίμπς, μόνο που αυτός έχει και πολλούς ήλιους. Ναι. Και μια μεγάλη φουντουκιά. Χαριτωμένη πόλη. Γεωμάτι απλότητα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, Από ό,τι ξέρουμε, κανείς πολύ σπουδαίος δεν βγήκε από εδώ. Οι πιο πολλοί τάφοι στο νεκροταφείο επάνω στο βουνό
Έχουν χρονολογίες του 1670 και του 1680 και ονόματα Κρόβερς, Καρτράιτς, Γκίμπς και Χέρσες. Τα ίδια ονόματα σαν αυτών που ζουν εδώ τώρα. Όπως σας έλεγα λοιπόν, ξημερώνει. Τα μόνα φώτα στην πόλη είναι σε μια καλύβα κοντά στις γραμμές του τρένου, όπου μια Πολωνέζα μόλις γέννησε δίδυμα. Και στο σπίτι του Τζο Κρόουελ, όπου ο γιος του ο Τζο σηκώνεται νωρίς για να μοιράσει τις εφημερίδες. Και στο σταθμό, όπου ο Σόρτι Χόκινς ετοιμάζεται να δώσει σήμα για το τρένο το 5:45 για τη Βοστόνη. Βέβαια, έξω από την πόλη, ολόγυρα στην εξοχή, είναι εδώ και κάμποση ώρα που έχουν ανάψει τα φώτα. Άλλος για το άρμεγμα, άλλος για τούτο, άλλος για εκείνο. Αλλά οι άνθρωποι της πόλης κοιμούνται ως αργά. Έτσι λοιπόν, μια καινούργια μέρα αρχίζει. Να και ο γιατρός Γκίμπς που κατηφορίζει το δρόμο. Γυρίζει από τη Γέννα. Στο σπίτι η γυναίκα του κατεβαίνει να ετοιμάσει το πρωινό. Ο γιατρός Γκίμπς πέθανε το 1930. Δώσανε το όνομά του στο καινούργιο νοσοκομείο. Η κυρία Γκίμπς πέθανε πιο πριν, εδώ και πολύ καιρό βέβαια. Είχε πάει να επισκεφτεί την κόρη της, Ρεβέκα, που ήταν παντρεμένη με ένα ασφαλιστή στο Κάντον του Οχάιο και πέθανε εκεί από πνευμονία. Το σώμα της όμως το έφεραν εδώ. Είναι θαμμένη στο νεκροταφείο εκεί πάνω, μαζί με όλους τους Γκίμπς και Χέρσεϊς. Τη λέγανε Τζούλια Χέρσεϊ πριν παντρευτεί το γιατρό Γκίμπς. Στη μικρή μας πόλη μας αρέσει να ξέρουμε τη ζωή του καθένα. Να και η κυρία Γουέμπ που κατεβαίνει να ετοιμάσει και αυτή το πρωινό για τα παιδιά της. Έρχεται και ο γιατρός. Τον φωνάξανε για τη Γέννα στις 1:30 το πρωί. Να και ο Τζο Κρόουελ που αφήνει την εφημερίδα στο σπίτι του κυρίου Γουέμπ. Καλημέρα, γιατρέ. Καλημέρα, Τζο. Αρρώστησε κανείς, γιατρέ? Όχι. Μόλις γεννήθηκαν δίδυμα και κάτω στους Πολωνούς. Θέλετε την εφημερίδα σας τώρα? Ναι, θα την πάρω. Έγινε τίποτα σπουδαίο στον κόσμο από την Τετάρτη? Βέβαια. Η δασκάλα μου, η Δεσποινής Φώστερ, παντρεύεται με κάποιον στο Κόνκορντ. Μπα, τι μου λες. Και πώς το πήρατε εσείς τα αγόρια? Δεν είναι δική μου δουλειά, βέβαια, αλλά νομίζω πως άμα καμιά λέει πως είναι δασκάλα, πρέπει να μένει δασκάλα. Πώς πάει το γόνατό σου, Τζο? Μια χαρά, γιατρέ. Δεν με ενοχλεί καθόλου. Μόνο όπως μου το είπατε, πάντα μου λέει πότε θα βρέξει. Και σήμερα τι σου λέει, θα βρέξει? Όχι, γιατρέ. Σίγουρα? Σιγουρότατα. Δηλαδή το γόνατό σου δεν κάνει λάθος ποτέ? Ποτέ, γιατρέ. Πηγαίνω τώρα. Αντίο σας, γιατρέ. Γεια σου, Τζο, γεια σου. Θα ήθελα να σας πω 2 λόγια για αυτό το αγόρι, τον Τζο Κρόουελ. Ο Τζο ήταν φοβερά έξυπνος. Έβγαλε το γυμνάσιο εδώ πρώτος. Έτσι πήρε υποτροφία για τη Μασαχουσέτη. Και εκεί τελείωσε πάλι πρώτος. Το είχε γράψει και η εφημερίδα της Βοστόνης εκείνο τον καιρό. Θα γινότανε σπουδαίος μηχανικός ο Τζο. Αλλά κηρύχτηκε ο πόλεμος και ο Τζο σκοτώθηκε στη Γαλλία. Όλη αυτή η μόρφωση πήγε χαμένη. Να και ο Χάουι Νιούσαμ, ο γαλατάς με τη φοράδα του. Άντε Μέση, νήσουτε. Μα τι έπαθε σήμερα? Καλημέρα σας, γιατρέ. Καλημέρα, Χάουι. Είναι αρρώστος κανείς? Η κυρία Γκορουσλάσκη έκανε δίδυμα. Δίδυμα, Αυτή η πόλη όλο και μεγαλώνει κάθε χρόνο. Όλο και μεγαλώνει. Ναι. Τι λες, θα βρέξει, Χάουι? Παπα, ωραία μέρα θα έχουμε σήμερα. Ζέστη. Έλα, Μπέση, κουνήσουτε. Γεια σου, Μπέση. Πόσο χρονών είναι η φοράδα σου? Θα κλείσει τα 17 σε λίγο. Η Μπέση έχει μπερδέψει το δρόμο από τότε που οι Λόχαρτ σταμάτησαν να παίρνουν γάλα. Θέλει να τους αφήνει γάλα όπως και πριν. Μου βγάζει το λάδι όλη την ώρα. Πάω να αφήσω το γάλα σας, γιατρέ. Ναι. Καλημέρα, Χάουι. Καλημέρα, κυρία Γκίμπς. Σαν άργησες λιγάκι σήμερα. Ναι, κάτι έπαθε η γαλακτομηχανή και ούτε ξέρω τι ήτανε. Αντίο, Χάουι. Παιδιά, σηκωθείτε. Τζορτζ, Ρεβέκα. Καλώς τονε. Πήγαν όλα καλά, Φρανκ? Ναι, περίφημα. Σαν γατάκια βγήκανε. Σε 1 λεπτό θα είναι έτοιμο το μπέικον. Κάτσε να πιεις τον καφέ σου. Δεν μπορείς να πάρεις κανέναν νικνάκο τώρα το πρωί? Ναι, στις 11 θα έρθει η κυρία Wentworth. Και ξέρω για ποιο λόγο θα έρθει. Το στομάχι της είναι τώρα. Όλο τα ίδια και τα ίδια. Κοιμήσου 3 ώρες τουλάχιστον. Φρανκ Γκίμπς, ούτε εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει με σένα. Μακάρι να μπορούσα να σε έπαιρνα κάπου μακριά. Να ξεκουραστείς λιγάκι. Θα σου έκανε καλό, πολύ καλό. Φρανκ, ναι. Νομίζω πως πρέπει να μιλήσεις του Τζορτζ. Κάτι έχει πάθει τελευταία. Δεν με βοηθάει καθόλου. Ούτε ξύλα δεν μπορώ να του πω να κόψει. Μπα, μήπως σου μιλάει άσχημα? Όχι, αλλά είναι όλο ιδιοτροπίες. Η μόνη του έννοια είναι το baseball. Τζορτζ, Ρεβέκα, θα αργήσετε στο σχολείο.
George, έλα παιδί μου, σοβαρέψου. Ναι, παπά. Δεν ακούς τη μητέρα σου που σε φωνάζει? Τζούλια, πάω να κοιμηθώ λιγάκι. Μαμά, τι φουστάνι να βάλω? Μην κάνεις φασαρία, ο πατέρας σου έλειπε όλη τη νύχτα και πρέπει να κοιμηθεί. Σου πλυνά και σου σιδέρωσε τον πλαίσιο το βαμβακερό. Μαμά, το συγχαίρω με αυτό το φουστάνι. Σιωπή, είπα. Κάθε μέρα πηγαίνω σχολείο ντυμένη σαν γαλοπούλα. Έλα, Ρεβέκα, είσαι πάντα όμορφη. Μαμά, ο Τζόρτζ με πετάει σαπουνάδες. Ανέβω επάνω να σας κάνω μαύρο στο ξύλο, τα ακούτε? Αργήσαμε. Να το γάλα μου. Μαμά, Έλα. θα μιλήσεις του μπαμπά για αυτό που σου είπα? Θα του μιλήσω άμα σηκωθεί. Πάντως 25 cents τη βδομάδα για ένα αγόρι της ηλικίας σου μου φαίνονται αρκετά. Πού τα ξοδεύεις όλα αυτά τα λεφτά? Ένας θεός ξέρει. Μαμά, έχω να αγοράσω ένα σωρό πράγματα. Ξέρω. Γλυκά και παγωτά. Εκεί τα ξοδεύεις όλα. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνω πώς τα καταφέρνει η Ρεβέκα και έχει τόσα λεφτά. Μαμά, έχει πάνω από $1. Τα βάζω στην άκρη λίγα. Να σου πω, Χρυσό μου, καλά θα ήταν νομίζω να ξόδευες και λίγα που και που, Μαμά, ξέρεις τι αγαπώ πιο πολύ στον κόσμο, ξέρεις? Τα λεφτά. Τρώγε, παιδί μου. Ακούτε? Έχουμε και ένα εργοστάσιο στην πόλη μας. Φτιάχνει κουβέρτες. Ανήκει στους Cartwrights που κάνανε ολόκληρη περιουσία από αυτό. Ας πάμε τώρα στο σπίτι των Webbs. Και εκεί η ίδια φούρια του πρωινού. Wally, Έμιλι, θα αργήσετε στο σχολείο. Wally, να πηθείς καλά, μην ανέβω να σε πλύνω εγώ. Μην αρχίσετε να τρώτε σαλίκι. Δεν μ' αρέσει αυτό καθόλου. Σας βλάφτει στην ανάπτυξη. Άλλωστε το πρωινό είναι σαν όλα τα γεύματα. Τρώτε αργά. Wally, άσε το βιβλίο κατά μέρος. Αχ, μαμά, πρέπει να τα ξέρω απ' έξω και ανακατοτά. Ξέρεις πολύ καλά ότι δεν επιτρέπω βιβλία την ώρα του φαγητού. Εγώ τα παιδιά μου τα προτιμώ γερά, παρά σοφά. Εγώ, μαμά, είμαι και τα δύο, το ξέρεις. Για την ηλικία μου είμαι το πιο έξυπνο κορίτσι στο σχολείο. Έχω καταπληκτική μνήμη. Τρώγε το φαΐ σου, Έμιλι. Κι εγώ είμαι έξυπνος. Το καταλαβαίνω άμα κοιτάξω τα γραμματόσημά μου. Μαμά, το πρώτο κουδούνι πρέπει να πιάσω. Δεν πεινάω άλλο, πω γρήγορα. Πηγαίνετε, αλλά μην τρέχετε. Wally, τράβε το παντελόνι σου στο γόνατο. Μην καμπουριάζεις, Έμιλι. Ναι, μαμά. Πες τη Δεσποινίδα Φώστερ ότι της στέλνω τα θερμά μου συγχαρητήρια, έτσι. Μην το ξεχάσεις. Ναι, μαμά, δύο. Γεια σου, μαμά. Στο καλό, Χρυσό μου. Ας πάω να ταΐσω τις κότες. Για έλατε εδώ, κοτούλες μου. Φύγε εσύ. Φύγε εσύ, σου λέω. Τι έπαθες εσύ? Όλο τσιμπιές, φασαρία και σαματά μου είσαι. Κοτ. Έλα. Από πού ξεφύτρωσε αυτή? Δεν είναι δικιά μας. Έλα, μην φοβάσαι. Κανείς δεν θα σε πειράξει. Έλα. Καλημέρα, Τζούλια. Καλημέρα, Μίλτ. Πώς πάει το κρυολόγημα? Ακόμα με ενοχλεί λιγάκι ο λαιμός μου. Δεν ξέρω αν θα έρθω απόψε στην εκκλησία για την πρόβα της χοροδίας. Και να έρθω, τι θα βγει? Δοκίμασες αν μπορείς να τραγουδήσεις? Ναι, και δεν μπορώ να βγάλω ούτε νότα. Αυτά που λες. Είπα να καθαρίσω λίγο φασολάκια εδώ στον κήπο, μια και κάθομαι. Άσε να σε βοηθήσω κι εγώ. Τα φασόλια γίνονται καλά φέτος, Αποφάσισα να φυλάξω μερικά κιλά καθαρισμένα, κι ας μου βγει η πλάτη. Τα παιδιά λένε ότι τα συχαίνονται, αλλά εγώ ξέρω ότι όλο το χειμώνα τα τρώνε. Άκουσε, Μήτρε. Θέλω να σου πω κάτι, γιατί θα σκάσω αν δεν το πω σε κανένα. Τι πράγμα, Τζούλια? Στάσου, δώσ' μου λίγα φασολάκια ακόμα. Ορίστε. Δεν μου λες, μήπως την περασμένη Παρασκευή ήρθε να σε δει κάποιος από τη Βοστόνη που πουλάει μεταχειρισμένα έπιπλα? Όχι. Ήρθε σε μένα. Στην αρχή τον πέρασε για κανένα πελάτη του γιατρού. Αυτό σκόθηκε στο σαλόνι μου και μου πρόσφερε $350 για τη σφωνιέρα της γιαγιάς. Έτσι, όπως με βλέπεις και σε βλέπω. Σόπα. Ναι, για αυτό το σαράβαλο. Να σκεφτείς ότι ήταν τόσο μεγάλη που δεν ήξερα πού να τη βάλω. Γι' αυτό είπα να τη χαρίσω στην ξαδέρφη μου, την Έστερ Βίλκοξ. Και τώρα τι θα κάνεις? Δεν θα την πουλήσεις? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις? $350. Τι είναι αυτά που λες? Αν κατάφερνα το γιατρό να πηγαίναμε με αυτά τα λεφτά ένα ταξιδάκι, θα την πούλαγα στο πι και φι. Ξέρεις, το όνειρό μου είναι να δω το Παρίσι, τη Γαλλία. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι τρελό, αλλά εδώ και χρόνια λαχταράω να δω το Παρίσι. Και ο γιατρός τι λέει γι' αυτό? Να σου πω, δεν του το είπα καθαρά. Του είπα δηλαδή ότι έτσι και μου έπεφτε καμιά κληρονομιά, έτσι του το είπα. Θα τον έπαιρνα να πηγαίναμε κάπου μακριά. Και αυτός τι είπε? Ξέρεις πως είναι αυτός. Σαν πως του έχω πάρει και σοβαρή κουβέντα από τότε που τον γνώρισα. Όχι, λέει. Μπορεί να μην τον χωράει μετά η πόλη μας, άμα έχει γυρίσει κοντζά με Ευρώπη. Καλά είναι και εδώ που είμαστε, λέει. Κάθε 2 χρόνια κάνει ένα ταξιδάκι για να ξαναδεί τα πεδία μαχών του εμφυλίου πολέμου. Και αυτό του είναι αρκετό, λέει. Λοιπόν, ο άντρας μου θαυμάζει τρομερά το γιατρό Γκίπς, που ξέρει τα πάντα για τον εμφύλιο πόλεμο.
Όλο λέει να παρατήσει το Μέγα Ναπολέοντα και να αρχίσει κι αυτός να ασχολείται με τον εμφύλιο. Αλλά δεν τα αποφασίζει, μια και ο γιατρός Γκίπς είναι ο μόνος ειδικός στη χώρα μας. Αυτό είναι αλήθεια. Ο άντρας μου ποτέ δεν είναι τόσο ευτυχισμένος όσο όταν βρίσκεται στο Άντιταμ ή στο Γκέτισμπουργκ. Όσες φορές περπατήσαμε σε αυτούς τους λόφους, Μίλτ, σταματούσαμε σε κάθε θάμνο. Και βήμα-βήμα γυρίζαμε παντού. Λες και θα αγοράζαμε οικόπεδο εκεί. Άκου να σου πω, Τζούλια, αν αυτός που πουλάει παλιά έπιπλα σκοπεύει στα αλήθεια να σ' αγοράσει τη σιφωνιέρα, πούλα την. Έτσι θα καταφέρεις να δεις το Παρίσι. Και κάπου ρίχνει καμιά σπόντα και στο γιατρό. Με συγχωρείς που στο έκανα συζήτηση. Μόνο να. Μου φαίνεται πως αξίζει τον κόπο για μια φορά στη ζωή σου να δεις μια χώρα που δεν μιλάνε τη γλώσσα σου και ούτε θέλουν να τη μιλήσουνε. Και τώρα θα επιδείξουμε αρκετές ώρες από τη μέρα αυτή. Αλλά πρώτα θα ήθελα να παίρναμε ορισμένες πληροφορίες για τη μικρή μας πόλη. Ορισμένες επιστημονικές πληροφορίες, θα έλεγα. Γι' αυτό ζήτησα από τον καθηγητή Wheeler του Πανεπιστημίου της Πολιτείας μας να μας δώσει μερικά σύντομα στοιχεία της ιστορίας του Grover's Corner. Επιτρέψτε μου λοιπόν να σας παρουσιάσω τον καθηγητή Wheeler του Πανεπιστημίου του New Hampshire. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δυστυχώς η ώρα μας είναι περιορισμένη, γι' αυτό αρκεστείτε μόνο σε μερικές σύντομες σημειώσεις. Το Grover's Corner. Μια στιγμή να το θυμηθώ. Το Grover's Corner κοίται επί του παλαιού πλιστοκαίνου γρανίτου της οροσειράς των Απαλαχίων. Είναι εκ των παλαιότερων εδαφών του κόσμου και είμαι θα πολύ υπερήφανη δια τούτο. 2 μίλια μακράν της πόλεως, πλησίων των ζωοβοσκών του Σάιλας Πέκαμ, ευρέθησαν ορισμένα πολύ ενδιαφέροντα απολιθώματα. Μοναδικά απολιθώματα θα έλεγα. Φυλάσσονται εις το μουσείο του Πανεπιστημίου μας. Να σας αναφέρω τα σημειώσεις του καθηγητού Γκρούμπερ δια τας μετεωρολογικά συνθήκας. Όχι, φοβάμαι πως δεν μας παίρνει η ώρα, κύριε καθηγητά, γι' αυτό. Θα θέλαμε όμως λίγες λέξεις για την ιστορία του ανθρώπου σε αυτή την περιοχή. Ναι. Ανθρωπολογικά δεδομένα. Οι παλαιότεροι κάτοικοι Ινδιάνοι. Από τα σφυλάς των Κοταχάτσι, οι οποίοι κατόκουν από του 10ου αιώνα στην περιοχή, έχουν εκλείψει εντελώς στοιχεία υπάρξεώς των. Πιθανά ίχνη μόνον εις 3 οικογενείας. Κατά τα τέλη του 17ου αιώνος εγένοντο μεταναστεύσεις Αγγλοσαξώνων βραχικεφάλων με γαλανούς οφθαλμούς ως επιτοπλίστων. Ακολούθησαν έκτοτε Σλάβοι και μεσογειακοί λαοί. Και ο πληθυσμός, κύριε καθηγητά? Ο πληθυσμός μόνον εντός της πόλεως 2.640. Ο ταχυδρομικός τομεύς περιλαμβάνει επιπλέον 507. Σύνολον 3.149. Η αναλογία ποσοστού θνησιμότητος και αριθμού γεννήσεων σταθερά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε καθηγητά. Μας υποχρεώσατε. Παρακαλώ. Χαίρετε. Αντίο σας. Και τώρα ορισμένες πληροφορίες για την πολιτική και κοινωνική ζωή του τόπου μας. Γι' αυτά θα μας μιλήσει ο κύριος Webb, ο διευθυντής και εκδότης της εφημερίδας Ο Φρουρός. Είναι η τοπική μας εφημερίδα, όπως ξέρετε. Κύριε Webb, σας ακούμε. Δεν είναι ανάγκη να σας πω βέβαια ότι υπάρχει στην πόλη μας ένα κοινοτικό συμβούλιο. Όλοι οι άντρες ψηφίζουν από 21 χρονών. Οι γυναίκες ψηφίζουν εμέσως. Ανήκουμε στη μικροαστική τάξη με ένα μικρό ποσοστό μεγαλοεπαγγελματιών. Οι αγράμματοι χωρικοί αποτελούν το 10%. Πολιτικά είμαστε 86% ρεπουμπλικάνοι, 6% δημοκρατικοί και 4% σοσιαλιστές. Οι λοιποί αδιάφοροι. Από θρησκευτικής πλευράς είμαστε 85% διαμαρτυρόμενοι και 12% καθολικοί. Οι λοιποί αδιάφοροι. Έχετε να παρατηρήσετε τίποτα, κύριε Webb? Κατά τη γνώμη μου είναι μια πολύ συνηθισμένη πόλη. Λίγο καλύτερη από τις πιο πολλές και ίσως περισσότερο ανιαρή. Αλλά οι νέοι μας φαίνονται να την αγαπάνε αρκετά. 90% από αυτούς, αφού βγάλουν το σχολείο, μένουν εδώ οριστικά για να ζήσουν. Ακόμη και όταν φεύγουν αλλού για σπουδές, γυρίζουν πίσω. Για πέστε μας, κύριε Webb, υπάρχουν άνθρωποι στο Grover's Corner που να πίνουν πολύ? Ναι, να σας πω. Δεν ξέρω τι εννοείτε εσείς όταν λέτε πολύ.
Τα Σαββατόβραδα, όταν οι άντρες τελειώσουν τη δουλειά τους στα κτήματα, μαζεύονται στο στάβλο του Έλερ Γκρίνου και το ρίχνουν λιγάκι έξω. Έχουμε βέβαια και κανένα δυο μπεκρίδες, αλλά έτσι και έρθει κανένας ευαγγελιστής στην πόλη και τους κάνει κήρυγμα, νιώθουν και αυτοί τύψεις. Όχι. Θα έλεγα πως το πιωτό δεν το συνηθίζουμε στα σπίτια μας παρά μόνο για φάρμακο. Είναι ό,τι πρέπει για δάγκωμα φιδιού, όπως ξέρετε. Άλλωστε πάντα ήταν. Κύριε, για πέστε μας, υπάρχει πνευματική καλλιέργεια και αγάπη για το ωραίο στον Grover's Corner? Να σας πω, δεν νομίζω ότι υπάρχει έτσι όπως το λέτε εσείς. Τώρα που το συλλογίζομαι, είναι κάτι κοριτσάκια που παίζουν πιάνο στις γιορτές του σχολείου, αλλά δεν χαίρονται και πολύ γι' αυτό. Όχι, δεν υπάρχει αυτό που λέμε κουλτούρα. Αλλά πρέπει ίσως να σας πω ότι σε αυτόν τον τόπο υπάρχουν πολλά άλλα πράγματα που θαυμάζουμε και χαιρόμαστε. Μας αρέσει πολύ να βλέπουμε τον ήλιο να βγαίνει πέρα από τα βουνά και όλοι μας παρατηρούμε τα πουλιά. Τα παρατηρούμε με μεγάλη προσοχή και όλοι προσέχουμε πως έρχεται η μια εποχή πίσω από την άλλη. Ναι, όλοι τα βλέπουμε αυτά. Αλλά όλα τα άλλα που λέτε εσείς δεν υπάρχουν και πολλοί. Μόνο τη βίβλο, το Ροβινσόνα Κρούσο, το Λάργο του Χέντελ. Αυτά τα ξέρουμε όλοι. Μέχρι εκεί φτάνουμε μόνο. Ωραία. Σας ευχαριστούμε, κύριε Webb. Σας ευχαριστούμε. Και τώρα ας ξαναγυρίσουμε στην πόλη. Είναι νωρίς το απόγευμα και οι 2.642 κάτοικοι της πόλης μας έχουν φάει και όλα τα πιάτα έχουν πληθεί. Η γαλήνη του από μεσήμερο έχει απλωθεί στη μικρή μας πόλη. Από το σχολείο έρχεται το υπόκοφο βούισμα των παιδιών. Στον κεντρικό δρόμο κατεβαίνουν λίγα μόνο καρότσια. Τα άλογα δεμένα στα παλούκια έχουν αποχαυνοθεί. Ο γιατρός είναι στο γραφείο του. Ακροάζεται τους ασθενείς του και τους λέει να κάνουν Ο κύριος Webb βγήκε στον κήπο του και κόβει το γρασίδι με τη μηχανή του. Ο ένας στους 10 το θεωρεί προνόμιο να έχει δική του μηχανή για να κουρέψει το γρασίδι του κήπου του. Τα παιδιά σχολάσανε κιόλας και κατεβαίνουν τον δρόμο. Αντί το Λουίς, δεν μπορώ να έρθω. Πρέπει να πάω στο σπίτι να βοηθήσω τη μητέρα μου. Της το υποσχέθηκα. Γεια σου, μπαμπά. Καλώς την. Έμιλι, για περπάτα πιο απλά. Ποια νομίζεις ότι είσαι σήμερα? Μπαμπά, είσαι τρομερός. Τη μια μου λες να στέκομαι ήσυχα, την άλλη να μη στέκομαι. Κι εγώ δεν σε ξανακούω πια. Χριστούλη μου, ποτέ μου δεν με φίλησε μια τόσο σπουδαία κυρία. Γεια σου, Έμιλι. Γεια σου, Τζορτζ. Ήταν πολύ ωραίος ο λόγος που έβγαλε συντάξη. Ναι, ξέρεις, είχα ετοιμάσει μια ομιλία για το δόγμα του Μονρόε, αλλά την τελευταία στιγμή η δεσποινή Σκόρκορα με έβαλε να μιλήσω για την πώληση της Λουιζιάννα από τους Γάλλους. Είχα δουλέψει πάρα πολύ και στα δυο. Καταπληκτικό. Ξέρεις κάτι, Έμιλι? Τι? Να, από το παράθυρό μου εκεί πάνω, σε βλέπω σκυμμένη τα βράδια να μελετάς πάνω στο δωμάτιό σου. Τι λες, αλήθεια? Πραγματικά, είσαι κολλημένη στην καρέκλα. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς μπορείς και κάθεσαι σε μια καρέκλα τόση ώρα. Θα σ' αρέσει πολύ το σχολείο, φαίνεται. Να σου πω, νομίζω πως πρέπει να το αντιμετωπίζει κανείς σοβαρά. Βέβαια. Δεν με κουράζει και πολύ. Περνάει και η ώρα μου. Βέβαια. Έμιλι, να σου πω κάτι. Θα μπορούσαμε να φτιάξουμε κάτι σαν τηλέγραφο από το παράθυρό σου στο δικό μου. Και πού να μου ρίχνεις καμιά ιδέα για εκείνα τα προβλήματα της άλγεβρας. Όχι βέβαια τις λύσεις, όχι, αλλά να. Μόνο μια λέξη. Νομίζω πως μια λέξη επιτρέπεται. Εντάξει. Λοιπόν, αν δυσκολευτείς πουθενά, Τζορτζ, σφύρα μου και εγώ θα σε βοηθήσω. Έμιλι, φαίνεται πως είσαι έξυπνη από φυσικού σου. Μα νομίζω πως γεννιέται κανείς έτσι. Βέβαια. Αλλά ξέρεις, εγώ θέλω να γίνω γεωργός και μου είπε ο θείος Λουκ ότι άμα είμαι έτοιμος να πάω να δουλέψω στο κτήμα του. Και αν τα καταφέρω, μου είπε ότι το κτήμα θα γίνει δικό μου με τον καιρό και θα μπορούσα να πεις ότι και το σπίτι και όλα τα άλλα. Ναι, όλα. Η μητέρα σου είναι στον κήπο. Λοιπόν, σε ευχαριστώ, Έμιλι. Άντε, πηγαίνω τώρα, με περιμένουν στο γήπεδο. Σε ευχαριστώ, Έμιλι. Καλησπέρα, κυρία Webb. Καλησπέρα, Τζορτζ. Γεια σου, Έμιλι. Γεια σου, Τζορτζ. Έμιλι, έλα να με βοηθήσεις να μαζέψω φασόλια για το χειμώνα. Ο Τζορτζ Γκίμπς έπιασε ολόκληρη κουβέντα, Μεγάλωσε πια. Πόσο χρονών είναι ο Τζορτζ, Έμιλι? Δεν ξέρω. Για να δω. Βέβαια. Πρέπει να είναι περίπου 16. Μαμά, έβγαλα λόγο στην τάξη σήμερα και ήμουνα πολύ καλή. Πρέπει να τον πεις του πατέρα σου το βράδυ. Για ποιο πράγμα ήτανε? Για την αγοροπολισία της Λουιζιάννα. Τα πανεράκι. Θα βγάζω λόγους όλη μου τη ζωή. Μαμά, είναι αρκετά μεγάλα του τα δω? Βρες λίγο μεγαλύτερα, Έμιλι.
Μαμά, θα σε ρωτήσω κάτι. Θα μου απαντήσεις σοβαρά? Και βέβαια θα σου απαντήσω. Μαμά, είμαι όμορφη? Και βέβαια είσαι. Όλα μου τα παιδιά έχουν ωραία χαρακτηριστικά. Θα ντρεπόμουν αν δεν είχανε. Μαμά, δεν εννοώ αυτό. Είμαι νόστιμη. Σου είπα πως είσαι. Έλα, αρκετά ως εδώ. Έχεις ένα χαριτωμένο δροσερό προσεπάκι. Τι νοησίες είναι αυτές που ακούω? Μαμά, ποτέ σου δεν μας λες την αλήθεια για τίποτα. Πάντα σας λέω την αλήθεια. Μαμάκα, εσύ ήσουν όμορφη? Ναι, ήμουνα. Πρέπει να το ομολογήσω. Ήμουνα το ωραιότερο κορίτσι μετά τη Μαμ Καρτράιτ. Ναι, μαμά, αλλά πρέπει να πεις κάτι και για μένα. Είμαι τόσο όμορφη για να με προσέξει κανείς? Για να με προσέξουν οι άλλοι, εννοώ. Έμιλι, με κουράζεις. Έλα, φτάνει πια. Είσαι αρκετά όμορφη, όσο πρέπει να είσαι. Έλα τώρα μέσα και πάρε και εκείνη τη λεκάνη μαζί σου. Μαμά, δεν με βοηθάς καθόλου. Υπάρχουν και μερικά άλλα πράγματα που θα έπρεπε να μάθουμε για τη μικρή μας πόλη. Πριν αρκετό καιρό, μια καινούργια τράπεζα άρχισε να χτίζεται στο Grover's Corner. Να φανταστείτε ότι για το μάρμαρο χρειάστηκε να πάνε στο Vermont. Ολόκληρο ταξίδι. Όταν σκάψανε για τα θεμέλια, αναρωτιόντουσαν τι μπορούσαν να βάλουν στο θεμέλιο λίθο για να το βρουν οι άνθρωποι μετά από χιλιάδες χρόνια. Και φυσικά βάλανε εφημερίδες. Τους Times της Νέας Υόρκης και το φρουρό του Grover's Corner που εκδίδει ο κύριος Webb. Μερικοί επιστήμονες μάλιστα βρήκανε τρόπο να διατηρούν τα έντυπα για 1000 χρόνια. Τα αλίβουνε με κόλλα από πυρίτιο. Θα βάλουμε μια βίβλο για το Σύνταγμα των Ηνωμένων Πολιτειών. Ναι, και ένα βιβλίο με τα έργα του Σέξπιρ. Τι λέτε λοιπόν, φίλοι μου, πώς σας φαίνεται? Ξέρετε, η Βαβυλώνα κάποτε είχε 2 εκατομμύρια κατοίκους και το μόνο που ξέρουμε για αυτούς είναι τα ονόματα των βασιλιάδων και μερικά συμβόλαια αγοράς σύτου και δούλων. Κι όμως κάθε βράδυ όλες αυτές οι οικογένειες καθόντουσαν να φάνε και οι πατεράδες γύριζαν από τη δουλειά τους και ο καπνός ανέβαινε από την καμινάδα, ίδια και παράλλαχτα όπως εδώ. Ακόμα και για την Ελλάδα και τη Ρώμη, τα μόνα που ξέρουμε για την πραγματική του ζωή είναι ό,τι βγάζουμε από τα σατιρικά ποίηματα και τις κωμωδίες που γράψανε για το θέατρο εκείνο τον καιρό. Γι' αυτό λοιπόν κι εγώ θα βάλω ένα αντίγραφο του έργου μας στο θεμέλιο λίθο. Και έτσι οι άνθρωποι μετά από χιλιάδες χρόνια θα ξέρουν μερικά απλά γεγονότα για μας. Θα ξέρουν κάτι περισσότερο από τη συνθήκη των Βερσαλιών και την πτήση του Λίντμπεργκ. Καταλάβατε? Οι άνθρωποι λοιπόν μετά από χιλιάδες χρόνια θα μάθουν πως έτσι ζούσαμε στις επαρχίες του Βορρά στις αρχές του 20ου αιώνα. Έτσι μεγαλώναμε, παντρευόμαστε, ζούσαμε και πεθαίναμε. Αυτή ήταν η ζωή μας. Ας ξαναγυρίσουμε όμως στη μικρή μας πόλη. Η ώρα πέρασε. Είναι βραδάκι. Στην εκκλησία η χοροδία κάνει πρόβα. Ο Τζορτζ και η Έμιλι μελετάνε τα μαθήματά τους. Από τα αντικριστά τους παράθυρα έχουν πιάσει κουβέντα. Έμιλι. Γεια σου. Γεια σου. Δεν μπορώ να διαβάσω καθόλου. Το φεγγάρι λάμπει τρομερά. Έμιλι, έλυσες το τρίτο πρόβλημα. Ποιο? Το τρίτο. Μα και βέβαια, Τζορτζ, είναι το πιο εύκολο απ' όλα. Δεν μου φαίνεται και τόσο εύκολο. Έμιλι, δεν μου ρίχνεις καμιά ιδέα? Θα σου πω ένα πράγμα. Η λύση είναι σε μέτρα. Σε μέτρα, τι θες να πεις? Σε τετραγωνικά μέτρα. Α, σε τετραγωνικά μέτρα. Μα ναι, Τζορτζ, δεν το καταλαβαίνεις. Πώς? Σε τετραγωνικά μέτρα ταπετσαρίας. Ταπετσαρίας, ναι, τώρα κατάλαβα. Ευχαριστώ πολύ, Έμιλι. Παρακαλώ. Θεούλη μου, δεν είναι τρομερό το φως του φεγγαριού? Η χοροδία. Άμα κρατήσεις την αναπνοή σου, μπορείς να ακούσεις το τρένο που πάει πέρα μακριά ως το Κοντάκουκ. Τ' ακούς? Για σκέψου, Τζορτζ, πρέπει να πάω να στρωθώ στη μελέτη.
George! Κατέβα κάτω που σε θέλω. Ναι, παπά. Καληνύχτα, Έμιλι. Και σε ευχαριστώ. Καληνύχτα, George. Ναι, παπά. Κάθισε, George. Ναι. Δεν θα σε κρατήσω πολύ. Πόσο χρόνο είσαι, George? Εγώ 16 και πάω στα 17. Τι θέλεις να κάνεις όταν τελειώσεις το σχολείο? Αφού το ξέρεις, μπαμπά, θέλω να δουλέψω στο κτήμα του θείου Λουκ. Και δεν μου λες, θα σ' αρέσει να σηκώνεσαι χαράματα για να ρμέξεις και να ταΐσεις τα ζώα? Θα μπορείς να σκάβεις και να λονίζεις όλη μέρα? Και βέβαια θα μπορώ. Τι θες να πεις, γιατί με ρωτάς, μπαμπά? Άκουσε, George, σήμερα το πρωί όταν ήμουν στο γραφείο μου, άκουσα έναν περίεργο θόρυβο. Βγήκα έξω και τι να δω? Τη μητέρα σου να κόβει ξύλα. Βλέπεις λοιπόν τη μητέρα σου να σηκώνεται πρωί, να μαγειρεύει όλη μέρα, να πλένει και να σιδρώνει, και από πάνω να πρέπει να βγαίνει στην αυλή για να κόψει ξύλα. Από ό,τι καταλαβαίνω βαρέθηκε πια να στο λέει. Και εσύ τρως το φαγητό που σου έφτιαξε με τα χέρια της, φοράς τα καθαρά σου ρούχα που αυτή στάπλυνε, και αντί για ευχαριστώ φεύγεις για να πας να παίξεις μπάλα. Λες και είναι καμιά υπηρέτρια που έχουμε στο σπίτι και δεν μας αρέσει να τη βλέπουμε. Καλά, εντάξει, George. Το ήξερα εγώ πως και να σου το πω μονάχα θα καταλάβαινες. Έλα, πάρ' το μαντίλι μου. Ευχαριστώ. Έλα, παιδί μου. Έτσι. George, ξέρεις, αποφάσισα να σου αυξήσω το χατζηλίκι σου 25 cents παραπάνω τη βδομάδα. Δεν το κάνω για να κόβεις ξύλα στη μητέρα σου, γιατί αυτή η βοήθεια είναι σαν δώρο για αυτήν, αλλά γιατί μεγάλωσες πια και φαντάζομαι πως θα χρειάζεσαι περισσότερα πράγματα τώρα. Ευχαριστώ, παπά. Λοιπόν, αύριο είναι η μέρα πληρωμής. Θα αρχίσουμε από αύριο, έτσι? Ναι, και η Ρεβέκα ίσως να θέλει κάτι παραπάνω. Αναρωτιέμαι τι έγινε η μητέρα σου. Ποτέ δεν ξανάργησε τόσο στη χοροδία. Είναι 8:30 ώρα, μπαμπά. Και εγώ δεν ξέρω τι τη κόλλησε με αυτή τη χοροδία. Και να πεις πως έχει φωνή όσο μια κότρα. Να τριγυρνάει μέσα στους δρόμους τέτοια ώρα. Δεν πας να ξαπλώσεις, παιδί μου? Ναι, μπαμπά. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Μάρθα. Καληνύχτα, κύριε Φώστερ. Θα τα πω του άντρα μου. Είμαι σίγουρη ότι θα το βάλει στην εφημερίδα. Πού, είναι αργά. Καληνύχτα, Ήρμα. Πολύ ωραία η πρόβα, Μύρτ Ουέμπ. Και το φεγγάρι. Κοίτα. Πω, φέγγισα μέρα. Δεν ήθελα βέβαια να πω λέξη μπροστά στις άλλες, αλλά τώρα που είμαστε μόνες μας, σας το λέω. Χειρότερο σκάνδαλο δεν ξανά γίνει στην πόλη μας. Ποιο? Ο Σάιμον Στίμψον. Εσώπα καημένη, Λουέλα. Μα τι λες, Τζούλια? Να έχεις ολόκληρο οργανίστα της εκκλησίας τύφλα στο μεθύσι τόσα χρόνια τώρα, αφού το ξέρεις ότι απόψε ήταν πιωμένος. Έλα, Λουέλα. Όλοι ξέρουμε για τον κύριο Στίμψον. Και όλοι ξέρουμε τι βάσανα έχει περάσει. Το ξέρει και ο ίδιος ο εδεσιμότατος. Και αφού αυτός τον κρατάει σε αυτή τη θέση, δεν έχουμε κι εμείς παρά να μην δίνουμε καμιά σημασία. Να μην δίνουμε σημασία, όσο πάει και χειροτερεύει. Όχι και χειροτερεύει, Λουέλα. Ίσα-ίσα πάει το καλύτερο. Είμαι τα διπλά χρόνια από σένα στη χοροδία. Δεν συμβαίνει και τόσο συχνά. Δεν μου κάνει η καρδιά να πάω για ύπνο μια βραδιά σαν αυτή. Άντε, ας φεύγω τώρα. Αυτά τα παιδιά θα είναι ακόμα όρθια. Καληνύχτα, Λουέλα. Καληνύχτα. Μπορείς να πας σπίτι μόνη σου, Λουέλα? Φέγγισαν μέρα. Πηγαίνω κι εγώ. Σαν να βλέπω τον άντρα μου να μαγριοκοιτάζει από το παράθυρο. Θα έλεγε κανείς πως είχαμε πάει για γλέντι, έτσι σοβαρά που το παίρνουν οι άντρες μας. Καληνύχτα. Καλησπέρα, Φρανκ. Περάσαμε πολύ ωραία απόψε. Άρχισες πολύ, Τζούλια. Έλα τώρα, Φρανκ. Κάθε φορά την ίδια ώρα γυρίζω. Ναι, και κάθεσαι μετά στη γωνιά να κουτσομπολέψεις με όλες αυτές τις κλώσσες. Σιγά, μην είσαι γκρινιάρης, Φρανκ.
Έλα, πάμε λιγάκι έξω να μυρίσουμε τα ηλιοτρόπια με το φεγγάρι. Μα δεν είναι υπέροχα? Ναι. Για πες μου, τι έκανες όσο έλειπα? Αχ, τα συνηθισμένα. Διάβασα. Τι κουτσομπολεύανε τα κορίτσια απόψε? Λοιπόν, πίστεψε με, Φρανκ, υπάρχει κάτι για κουτσομπολιό. Ο Σάιμον Στίμψον τα έχει κοπανίσει πάλι. Ήταν χειρότερος από κάθε άλλη φορά. Πού θα πάει αυτή η ιστορία, Φρανκ? Ο εδεσιμότατος δεν μπορεί να το συγχωρεί για πάντα. Νομίζω πως κάτι παραπάνω ξέρω από τους άλλους για τη ζωή του Σάιμον Στίμψον. Μερικοί άνθρωποι δεν είναι φτιαγμένοι για να ζήσουν σε μια μικρή πόλη. Ούτε εγώ ξέρω τι τέλος θα έχει αυτή η ιστορία. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε είναι να αφήσουμε τα πράγματα όπως είναι. Κανείς δεν μπορεί να τον βοηθήσει. Έλα τώρα, πάμε μέσα. Όχι ακόμα. Φρανκ. Ναι. Ανησυχώ για σένα. Για ποιο πράγμα? Νομίζω πως έχω χρέος να φροντίσω για σένα. Έχεις ανάγκη από ξεκούραση και αλλαγή. Και να μου πέφτει αυτή η κληρονομιά. Δεν θα σ' άφηνα έτσι. Έλα τώρα, Τζούλια. Δεν υπάρχει λόγος να λέμε τα ίδια και τα ίδια. Λοιπόν, Φρανκ, είσαι παράλογος. Πάμε μέσα, Τζούλια. Είναι αργά. Έλα. Θα αρπάξεις κανένα κρυολόγημα, να το ξέρεις. Και κοίταξε. Είπα 2 λόγια του Τζόρτζ απόψε. Νομίζω πως θα σου κόβει τα ξύλα για κάμποσο καιρό πάντως. Θεέ μου. Όσο σκέφτομαι πως η Λάτρα έχει ένα σπίτι. Ξέρεις, Φρανκ, η κυρία Φέρστλαϊντ πάντα κλειδώνει την πόρτα της το βράδυ. Πώς να μην φοβάται κανείς αυτούς τους καινούριους που ήρθαν να μείνουν στο συνοικισμό, Ήρθανε για να ζήσουν στην πόλη μας. Στο κάτω-κάτω δεν υπάρχει και τίποτα σπουδαίο για να κλέψουν και όλοι το ξέρουν αυτό. Μπα. Ο Τζόρτζ είναι ακόμα ξύπνιος. Βλέπω φως στο παράθυρο του. Ναι, χαζεύει το φεγγάρι. Έλα, πάμε μέσα. Πάμε. Τζόρτζ, πήγαινε πιο εκεί να κάτσα κι εγώ. Φύγε, Ρεβέκα. Μόνο ένας χωράει σε αυτό το παράθυρο. Παντού θες να χώνεις τη μύτη σου. Αγάσε με λιγάκι να κοιτάξω. Να πας στο δικό σου παράθυρο. Πήγα, αλλά δεν έχει φεγγάρι εκεί πέρα. Τζόρτζ, ξέρεις τι σκέφτομαι? Ότι μπορεί το φεγγάρι όλο και να πλησιάζει τη γη και ότι μπορεί να γίνει καμιά τρομερή σύγκρουση μια μέρα. Ρεβέκα, δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Αν το φεγγάρι πλησιάζει, όλοι αυτοί που κοιτάνε με τα τηλεσκόπια θα το δουν πρώτοι και θα το πούν και θα το γράψει και η εφημερίδα. Τζόρτζ, για πες μου, τώρα το φεγγάρι φέγγει στην Νότια Αμερική, το Καναδά και σε όλο το ημισφαίριο. Ναι, μάλλον μπορεί. Αχ, δεν σου είπα για εκείνο το γράμμα που πήρε η Τζέιν Κρόφετ από τον παπά της ενορίας της όταν ήταν άρρωστη. Της έγραψε ένα γράμμα και στο φάκελο η διεύθυνση έλεγε Τζέιν Κρόφετ, κτήμα Κρόφετ, Grover's Corner, επαρχία Σάτον, Νιου Χαμσάιρ, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Και τι το περίεργο βρίσκεις? Άκου παρακάτω. Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Ήπειρος Βορείου Αμερικής, Δυτικό ημισφαίριο, πλανήτης Γη, ηλιακό σύστημα, σύμπαν, πνεύμα Θεού. Αυτά έγραφε στο φάκελο. Τι λες? Ναι, κι όμως ο ταχυδρόμος το έφερε. Τι λες? Εννιά η ώρα. Τα περισσότερα φώτα σβήσανε. Να και ο αστιφύλακας Γουόρεν που δοκιμάζει τις πόρτες των μαγαζιών στον κεντρικό δρόμο. Και από εδώ έρχεται ο κύριος Βέμπ, ο εκδότης, αφού έβαλε την εφημερίδα στο πιεστήριο. Καλησπέρα, Μπιλ. Καλησπέρα, κύριε Βέμπ. Τι φεγγάρι, Όλα ήσυχα απόψε. Ο Σάιμον Στίμψον τριγυρνάει μεθυσμένος. Μόλις είδα τη γυναίκα του κάπου από εκεί να τον κυνηγάει, γι' αυτό ψάχνω κι εγώ από την άλλη μεριά, μπας και τον πετύχω. Ανάτος! Καλησπέρα κύριε Σάιμον. Όλοι έχουν πάει για ύπνο πια. Καλησπέρα. Ναι, οι περισσότεροι πέσανε για ύπνο, Σάιμον. Θαρώ και εμείς πρέπει να κάνουμε το ίδιο. Τι λες, να σου κάνω παρέα στο σπίτι σου, Καληνύχτα, Σάιμον. Πού θα πάει αυτή η ιστορία, κύριε Βέμπ? Να σου πω, έχει τραβήξει πολλά στη ζωή του. Το ένα χτύπημα μετά το άλλο. Ο Μπιλ, αντί στο γιο μου να καπνίζει τσιγάρο, πες του καμιά κουβέντα, έτσι. Σε υπολογίζει πολύ, Μπιλ. Δεν νομίζω ότι καπνίζει. Το πολύ κανένα 2 το χρόνο. Λοιπόν, καληνύχτα, Μπιλ. Καληνύχτα, κύριε Βέμπ.
Ποιος είναι εκεί πάνω? Εσύ είσαι, Μύρτλ? Όχι, εγώ είμαι μπαμπά. Γιατί δεν είσαι στο κρεβάτι, Έμιλι? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να κοιμηθώ, μπαμπά. Το φεγγάρι είναι τόσο υπέροχο και τα ηλιοτρόπια της κυρίας Webb μυρίζουν πολύ ωραία. Ναι. Μήπως έχεις στενοχώριες, Έμιλι? Στεναχώριες, μπαμπά? Όχι. Κάτσε λοιπόν να χαρείς τη φεγγαράδα, αλλά μη σε τσακώσει η μητέρα σου. Καληνύχτα, Έμιλι. Καληνύχτα, μπαμπάκα. Περάσανε κιόλας 3 χρόνια. Ο ήλιος βασίλεψε και ανέτειλε τόσες φορές. Καλοκαίρια και χειμώνες. Χαράξανε τα βουνά λίγο περισσότερο και οι βροχές κατεβάσανε αρκετό χώμα. Μερικά μωρά που δεν είχαν γεννηθεί ακόμα άρχισαν να μιλάνε πια. Και μερικοί που νόμιζαν ότι ήταν νέοι και ζωηροί καταλάβανε ότι δεν μπορούν να ανέβουν τις σκάλες χωρίς να λαχανιάσουν λιγάκι. Όλα αυτά μπορούν να συμβούν σε 1000 μέρες. Η φύση συνεχίζει το έργο της και με άλλους τρόπους. Αρκετοί νέοι αγαπήθηκαν και παντρεύτηκαν. Τα χρόνια σκάψανε μισό πόντο τα βουνά και άφθονο νερό κατέβηκε στο νερόμυλο. Εδώ και εκεί ξεπρόβαλαν καινούρια σπίτια, καινούρια νοικοκυριά. Όλοι σχεδόν παντρεύονται σε αυτόν τον κόσμο. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω, Στη μικρή μας πόλη δεν υπάρχουν εξαιρέσεις. Η πρώτη πράξη λεγόταν η καθημερινή ζωή. Αυτή που θα ακούσετε τώρα λέγεται έρωτας και γάμος. Υπάρχει και η τελευταία πράξη. Θαρώ πως μπορείτε να μαντέψετε πως λέγεται. Λοιπόν, περάσανε 3 χρόνια. Βρισκόμαστε στα 1904, 7 Ιουλίου. Το σχολείο μόλις έκλεισε. Και ακριβώς σε αυτή την εποχή οι πιο πολλοί νέοι παντρεύονται. Μόλις περάσανε τις τελευταίες τους εξετάσεις στη στερεομετρία και στα λατινικά, νιώθουν ξαφνικά έτοιμοι για παντριά. Χαράζει. Ένα πρωινό σαν εκείνο 3 χρόνια πριν. Μόνο που αυτή τη φορά έχει βρέξει. Όλο το βράδυ βροντούσε και έβρεχε. Οι λαχανόκηποι της κυρίας Gibbs και της κυρίας Webb έχουν σχηματίσει μικρά ποταμάκια. Χτες όλη την ημέρα η βροχή έμοιαζε με κουρτίνα που τη φύσαγε ο αέρας. Όπου να είναι, νομίζω ότι θα έρθει πάλι η βροχή. Ακούτε? Το τρένο το 5:45 για τη Βοστόνη. Η κυρία Gibbs και η κυρία Webb κατεβαίνουν στην κουζίνα να ετοιμάσουν το πρωινό όπως κάθε μέρα. Δεν χρειάζεται βέβαια να πω στις κυρίες που μ' ακούνε ότι οι 2 αυτές κυρίες μαγειρεύουν 3 γεύματα τη μέρα η μία εδώ και 20 χρόνια, η άλλη 40 χρόνια, χωρίς διακοπές το καλοκαίρι. Ανάστησαν από 2 παιδιά η καθεμιά. Έπλυναν, συγύρισαν το σπίτι, έκαναν όλο τον νοικοκυριό χωρίς να πάθουν ποτέ νευρική υπερκόπωση. Είναι αυτό που είπε κάποτε ένας μεγάλος ποιητής. Πρέπει να αγαπήσεις τη ζωή για να μπορέσεις να τη ζήσεις. Και πρέπει να έχεις μέσα σου ζωή για να αγαπήσεις τη ζωή. Είναι αυτό που λένε φαύλος κύκλος. Να και ο Χάουι Νιούσαμ που γυρίζει με τη φοράδα του την Μπέση. Να και ο Σι Κρόουελ που έρχεται να μοιράσει τις εφημερίδες όπως ο αδερφός του ο Τζο πριν 3 χρόνια. Το θυμάστε? Μπέση, έλα Μπέση, προχώρατε. Μέρα Χάουι. Μέρα Σι. Έχει τίποτα εφημερίδα που πρέπει να το μάθουμε? Μπα, τίποτα. Μόνο ότι χάνουμε τον καλύτερο παίκτη του baseball που είχαμε στο Grover's Corner. Τον George Gibbs. Ο καλύτερος, ψέματα. Ήταν ο μόνος που μπορούσε να παίζει σε όλες τις θέσεις. Βέβαια, σπουδαίος παίκτης. Μα δεν μου λες Μπέση? Δεν μπορώ να πω μια κουβέντα με το φιλαράκο μου. Από εδώ τι λες? Δεν μπορώ να καταλάβω πώς παρατάει τέτοιο σπουδαίο πράγμα για να παντρευτεί. Εσύ καταλαβαίνεις, Χάουι. Τι να σου πω εσύ? Εγώ ποτέ δεν είχα τέτοιο ταλέντο. Να και ο Μπίλι Γουέρεν, πρωινός σήμερα. Καλημέρα κύριε αστυνόμε. Νωρίς τη δουλειά σήμερα, Ναι. Κοιτάω μπας και καταφέρω μην πλημμυρίσει το ποτάμι. Φούσκωσε από τη βροχή τη νύχτα. Ο Σικρόελ από εδώ τα έχει βάψει μαύρο που παρατάει ο George Gibbs στο baseball. Και βέβαια. Είναι φυσικό.
Θυμάμαι παλιά το 84 είχαμε ένα παίχτηση καταπληκτικό. Ούτε ο Τζορτζ Γκίπς δεν του παράβγαινε. Τον λέγανε Χανκτόν. Πήγε στη Μάιν και έγινε παπάς. Μάλιστα, φίλε μου. Δεν μου λες, Χάουι, πώς σου φαίνεται ο καιρός? Δεν είναι κακός. Τον βλέπω να ανοίγει για τα καλά. Σας αφήνω. Φεύγω κι εγώ. Γεια σου, Χάουι. Αντίο και μην το παίρνεις κατά καρδασί. Έλα, άντε Μέση, μπρος, τράβα. Καλημέρα, Χάουι. Καλημέρα, κυρία Γκίπς. Θα βρέξει πάλι? Έβρεξε τόσο που ξεθύμανε πια. Θα ανοίξει όπου να είναι. Το ελπίζω. Πόσο γάλα θέλετε σήμερα? Θα έχουμε κόσμο στο σπίτι. Συγγενείς βλέπεις. Γι' αυτό δώσε μου 3 γάλατα και 2 κρέμες. Η γυναίκα μου, κυρία Γκίπς, μου παρήγγειλε να σας πω ότι και οι δυο μας ευχόμαστε να είναι πολύ ευτυχισμένοι. Σε ευχαριστώ πολύ, Χάουι. Πες στη γυναίκα σου ότι την περιμένω να έρθει στο γάμο, έτσι. Και βέβαια θα έρθει το δίχως άλλο. Καλημέρα σας, κυρία Γκίπς. Αντίο, Χάουι. Λοιπόν, Μανούλα, ήρθε η μεγάλη μέρα. Χάνεις ένα από τα κοτοπουλάκια σου, Φρανκ, να χαρείς. Μια λέξη ακόμα και θα αρχίσω να κλαίω. Κάτσε και πιες τον καφέ σου. Λοιπόν, ο γαμπρός ξυρίζεται απάνω. Μόνο που δεν έχει και πολλά γένεια ο καημένος. Σφυρίζει και τραγουδάει όλη την ώρα, λες και χαίρεται που μας αφήνει. Πότε σταματάει, κοιτάζει τον καθρέφτη και λέει George Gibbs, δέχεσαι ο σύζυγός σου την Emily Webb? Και απαντάει ο ίδιος, δέχομαι. Μόνο που αυτό το δέχομαι σαν να το μασάει λιγάκι. Αλήθεια, Φρανκ. Ναι. Δεν ξέρω πώς θα τα βγάλει πέρα ο George. Του ετοίμασε τα ρούχα του και φρόντισε να βάλει κάτι ζεστό απάνω του. Φρανκ, είναι και οι δυο τους τόσο νέοι. Η Emily ούτε που θα σκέφτεται τέτοια πράγματα. Θα κρυολογήσει μέσα σε μια εβδομάδα το παιδί μου. Αχ, Τζούλια, θυμάμαι τη μέρα που παντρευτήκαμε. Φρανκ, σε παρακαλώ, μην αρχίζεις πάλι τα ίδια. Λοιπόν, ήμουνα ο πιο τρομαγμένος άνθρωπος στο Νιου Χαμσάιρ. Ήμουνα σίγουρος ότι είχα κάνει ένα μεγάλο λάθος. Και μόλις σε είδα να πλησιάζεις, μου φάνηκε το ωραιότερο κορίτσι που είχα δει στη ζωή μου. Το μόνο κακό ήταν που σε έβλεπα για πρώτη φορά. Ήμουν στην εκκλησία και με πάντρευαν με μια ανάγνωστη. Να ξέρεις εγώ πώς ένιωθα. Λοιπόν, Φρανκ, ο γάμος είναι φοβερό πράγμα. Μια σκέτη κωμωδία, ναι, αυτό είναι. Έλα, ορίστε, σου ετοίμασα κάτι να τσιμπήσεις. Τζούλια, τι ωραία, γαλλικό τόστ. Δεν είναι και τίποτα δύσκολο. Κι άλλωστε κάτι έπρεπε να κάνω τόση ώρα. Μια μου λες, κοιμήθηκες καλά το βράδυ? Πού να κλείσω μάτι. Κάθε φορά που σκέφτομαι τον Τζόρτζ οικογενειάρχη, με πιάνει μια συγκίνηση, άλλο πράγμα. Να σου πω κάτι, Τζούλια. Δεν υπάρχει πιο δύσκολη, πιο τρομερή σχέση από αυτή που έχει ένας πατέρας με το γιο του. Ναι, η μάνα με την κόρη πάνε πίσω. Άσε με, καημένε τώρα. Θα έχει πολλά προβλήματα το ζευγαράκι μας, αλλά εμάς δεν μας πέφτει λόγος, βέβαια. Θα τα καταφέρουν μόνοι τους. Έτσι είναι το σωστό. Οι άνθρωποι γεννήθηκαν για να πηγαίνουν δυο-δυο σε αυτόν τον κόσμο. Δεν κάνει να ζεις ολομόναχος, δεν είναι φυσικό. Λοιπόν, Τζούλια, ξέρεις τι φοβόμουν όταν σε παντρεύτηκα? Έλα, λέγε. Ναι, με τρόμαζε η ιδέα ότι μετά από λίγο καιρό δεν θα είχαμε τίποτα να πούμε. Ναι. Φοβόμουν πως όλη μας η ζωή θα την περνούσαμε στα βουβά. Να λοιπόν, 20 χρόνια τώρα εσύ και εγώ δεν σταματήσαμε τη συζήτηση. Πάντα κάτι βρίσκω για κουβέντα. Δεν μου λες, μπας και πήρε ταυτή σου τη Ρεβέκα πάνω? Όχι. Η μόνη φορά στα χρονικά που η Ρεβέκα δεν κατέβηκε να μας κάνει κουμάντο. Είναι κλεισμένη στο δωμάτιό της και νομίζω πως κλαίει. Για όνομα του Θεού, αυτό πρέπει να σταματήσει πια. Ρεβέκα, έλα να πιεις το γάλα σου. Καλημερούδια σε όλους σας. Μου μένουν 5 ώρες ζωής ακόμα. Φεύγω, δεν θα αργήσω. Τζορτζ, πού πας, έλα εδώ. Θα πεταχτώ απέναντι να δω το κορίτσι μου. Φόρεσε γρήγορα τις μπότες σου, βρέχει έξω. Δεν έχεις να πας πουθενά χωρίς μπότες. Είναι 2 βήματα τώρα. Αυτό που σου λέω. Θα συναχωθείς και θα δείχεις το γάμο. Τζορτζ, να κάνεις αυτό που σου λέει η μητέρα σου. Από αύριο μπορείς να γυρίζεις όπως θέλεις. Αλλά όσο είσαι εδώ θα κάνεις ό,τι κάνουν όλοι οι γνωστικοί άνθρωποι. Έτσι, μπράβο. Τζορτζ, έλα, πιες τον καφέ σου πρώτα, μη βιάζεσαι. Μπορεί η κυρία Webb να μην συνηθίζει να δέχεται επισκέπτες από τις 7 τα χαράματα. Καλά. Δεν θα αργήσω.
Ξύστε, Τζόρτζ. Καλημέρα, μητέρα. Άκουσε, Τζόρτζ. Μπες μέσα για λίγο να μην βρέχεσαι, αλλά ξέρεις ότι δεν μπορείς να μείνεις εδώ για πολύ. Και γιατί δεν μπορώ να μείνω εδώ για πολύ? Το γιατί το ξέρεις πολύ καλά, Τζόρτζ. Ο γαμπρός δεν κάνει να δει την ύφη τη μέρα του γάμου παρά μόνο στην εκκλησία. Μα αυτές είναι προλήψεις. Καλημέρα, κύριε Γουέμπ. Καλημέρα, Τζόρτζ. Κύριε Γουέμπ, εσείς δεν πιστεύετε σε αυτές τις προλήψεις, έτσι δεν είναι? Εκατομμύρια άνθρωποι ακολουθούν αυτό το έθιμο, Τζόρτζ. Και εσύ δεν θα είσαι βέβαια ο πρώτος που θα το καταργήσει. Πώς είναι η Έμιλι? Δεν θα ξύπνησε ακόμα. Δεν την άκουσα να σηκώνεται. Τι, η Έμιλι κοιμάται? Τι το παράξενο βρίσκεις αυτό? Ξενυχτήσαμε να ράβουμε και να ετοιμάζουμε τα ρούχα. Άκου να σου πω τι θα κάνουμε. Εσύ να καθίσεις εδώ για λίγο με τον κύριο Γουέμπ να πιεις ένα καφέ και εγώ θα ανέβω απάνω. Να πω στην Έμιλι να μην κατέβει. Έτσι. Να, εκεί έχει και λίγο μπέικον. Μην κάτσεις πολύ όμως. Λοιπόν, Τζόρτζ, πώς είσαι? Πολύ καλά, πολύ καλά. Κύριε Γουέμπ, τι νόημα έχει μια πρόληψη σαν κι αυτή? Καταλαβαίνεις. Τη μέρα του γάμου το κεφάλι μιας κοπέλας είναι γεμάτο από φορέματα και τα παρόμοια. Δεν νομίζεις να είναι μάλλον αυτό, Ναι, δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Όσο και να είναι, η κοπέλα έχει πάντα λίγη αγωνία τη μέρα του γάμου της. Μακάρι να μπορούσε να παντρευτεί κανείς χωρίς όλες αυτές τις παράτες. Όλοι οι άντρες που περάσαν από τούτο εδώ τον κόσμο το ίδιο ακριβώς νιώθουν όπως εσύ, Τζόρτζ. Αλλά δεν ωφέλει σε τίποτα. Βλέπεις, οι γυναίκες φτιάξανε το γάμο, παιδί μου. Πάει πολύς καιρός τώρα που καταφέρνουν να κάνουν το δικό τους. Ενώ ο άντρας μοιάζει σαν χαμένος στο γάμο. Τζόρτζ, φτάνει να δεις πως τον παραφυλάνε στην εκκλησία, μπας και τους φύγει και δεν του περάσουν τη θηλιά δημοσίως. Όμως, κύριε Γουέμπ, εσείς πιστεύετε στο γάμο, έτσι δεν είναι? Μα και βέβαια, και βέβαια. Μη με παραξηγείς, παιδί μου. Ο γάμος είναι υπέροχο πράγμα. Αλήθεια, υπέροχο. Γι' αυτό μην το ξεχνάς ποτέ, Τζόρτζ. Μάλιστα. Κύριε Γουέμπ, πόσο χρονών είσαστε εσείς όταν παντρευτήκατε? Να σου πω, εγώ πήγα και στο πανεπιστήμιο και πέρασε αρκετός καιρός μέχρι να αποκατασταθώ. Αλλά η κυρία Γουέμπ δεν ήταν στην ηλικία της Έμιλι. Η ηλικία δεν έχει να κάνει, Τζόρτζ, με το γάμο. Άλλα πράγματα έχουν σημασία. Κάτι θέλατε να πείτε, κύριε Γουέμπ? Εγώ? Τι πήγα να πω? Δεν ξέρω. Τζόρτζ, χτες βράδυ σκεφτόμουν μερικές συμβουλές που μου έδωσε ο πατέρας μου όταν παντρεύτηκα. Μου είχε πει: Τσάρλς, να δείξεις από την αρχή ποιο είναι το αφεντικό. Γι' αυτό το καλύτερο που έχεις να κάνεις να της δώσεις μια διαταγή, ας είναι και παράλογη. Μόνο έτσι θα μάθει να σε υπακούει. Και μετά μου είπε: αν σε ενοχλεί και σε εκνευρίζει κάτι στη γυναίκα σου ή στην κουβέντα της ή στους τρόπους της, σήκω αμέσως και φύγε από το σπίτι. Αυτό θα την κάνει να καταλάβει. Ναι. Και κάτι άλλο. Μου είπε: ποτέ σου να μιλές στη γυναίκα σου πόσα λεφτά έχεις. Ποτέ. Κύριε Γουέμπ, εγώ νομίζω ότι δεν θα μπορώ να... Λοιπόν, και εγώ έκανα το αντίθετο από αυτά που με συμβούλεψε ο πατέρας μου και ήμουνα πάντοτε ευτυχισμένος. Και αυτό να σου γίνει μάθημα, Τζόρτζ. Ποτέ να μην ζητάς τις συμβουλές των άλλων για προσωπικές σου υποθέσεις. Δεν μου λες, θα έχεις και ορνηθοτροφείο στο κτήμα σου? Δεν τον ενδιαφέρουνε το θείο Λουκ τα κοτόπουλα, αλλά εγώ σκέφτηκα... Προχτές μου στείλανε ένα βιβλίο, Τζόρτζ, για τα ορνηθοτροφεία. Θέλω να το διαβάσω. Σκέφτομαι να φτιάξω ένα μικρό στην πίσω αυλή και λέω να βάλω κάτω στο κελάρι μια εκκολαπτική μηχανή. Πάλι για αυτή την παλιομηχανή μιλάς? Κι εγώ που νόμιζα ότι θα συζητάγατε κάτι της προκοπής. Άκουσε, Μίρτλ, αν τυχόν και θέλεις να δώσεις καμιά καλή συμβουλή στο παιδί, εγώ πάω πάνω για να σας αφήσω να τα πείτε. Τζόρτζ, η Έμιλι πρέπει να κατέβει να πιει το γάλα της. Γι' αυτό πήγαινε, παιδί μου. Σου στέλνει, λέει, την αγάπη της, αλλά δεν θέλει να σε δει ακόμα. Μάλιστα. Λοιπόν, φεύγω. Αντίο σας. Αντίο, Τζόρτζ. Αντίο, παιδί μου, αντίο. Μίρτλ, βάζω στοίχημα πως δεν ξέρεις ένα ακόμα πιο παλιό έθιμο. Και ποιο είναι αυτό? Από την εποχή που ζούσε ο άνθρωπος σε σπηλιές, δεν αφήνανε το γαμπρό πριν από το γάμο να δει τον πεθερό του. Αυτό να το θυμάσαι. Θα διακόψουμε λίγο την ιστορία μας και θα γυρίσουμε πιο πίσω. Να δούμε πώς άρχισε αυτός ο γάμος. Αυτή η απόφαση δύο νέων να ζήσουν τη ζωή τους ενωμένοι. Εμένα προσωπικά με ενδιαφέρει τρομερά να μαθαίνω πώς αρχίζουν κάτι τέτοια σπουδαία πράγματα. Λίγο πολύ όλοι ξέρουμε πώς συμβαίνει. Είσαι γύρω στα 20-21 σου χρόνια
και παίρνεις μερικές αποφάσεις. Ξαφνικά τα χρόνια πέρασαν και είσαι 70 χρονών. 50 ολόκληρα χρόνια ήσουν δικηγόρος και αυτή η γριούλα με τα κάτασπρα μαλλιά στο πλευρό σου έχει φάει μαζί σου πάνω από 50.000 φορές. Πώς άρχισε αυτό? Ο Τζορτ και η Έμιλι θα μας δείξουν σε λίγο πώς κατάλαβαν για πρώτη φορά ότι ήταν πλασμένοι ο ένας για τον άλλον, όπως λένε. Πριν όμως από αυτό θα ήθελα να θυμηθείτε κι εσείς πώς αισθανόσασταν όταν ήσασταν πολύ νέοι, και ειδικά εκείνες τις μέρες που ήσασταν για πρώτη φορά ερωτευμένοι. Τότε που περπατούσατε σαν υπνοβάτης και ούτε βλέπατε ούτε ακούγατε τι γινόταν γύρω σας. Τότε που μοιάζατε λίγο σαν χαμένοι. Θυμόσαστε αυτό? Ο Τζορτ και η Έμιλι θα βγουν από το σχολείο σε λίγη ώρα. Είναι 3 η ώρα και το σχολείο θα σχολάσει. Έγιναν εκλογές στην τάξη του Τζορτ και τον βγάλανε πρόεδρο. Και αυτό σημαίνει ότι θα είναι και του χρόνου πρόεδρος των τελειοφύτων. Και η Έμιλι βγήκε γραμματέας και ταμείας της τάξεως. Δεν χρειάζεται βέβαια να σας πω πόσο σημαντικά είναι όλα τούτα. Να, τώρα κατηφορίζουν τον κεντρικό δρόμο. Όχι, δεν μπορώ, Λουίς. Πρέπει να πάω στο σπίτι, γεια σου. Ερνεστίν, έρχεσαι στο σπίτι το απόγευμα να διαβάσουμε λατινικά. Δεν το χωνεύω αυτό τον κικέρο. Εντάξει, Έμιλι. Ωραία, πες στη μητέρα σου πως πρέπει να έρθεις οπωσδήποτε. Γεια σου. Έμιλι, να σου κρατάω τα βιβλία στο σπίτι. Μα... Ευχαριστώ. Δεν είναι μακριά. Με συγχωρείς μισό λεπτό, Έμιλι. Μπομπ! Ναι. Αν αργήσω να αρχίσετε προπόνηση και χωρίς εμένα. Και δώσε του Χέρτ μερικές ψιλοκρεμαστές, έτσι. Άντε, γεια. Γεια. Έμιλι, χάρηκα τρομερά που σε ψηφίσανε τα παιδιά. Ευχαριστώ. Έμιλι, έχεις τίποτα μαζί μου? Εγώ? Καθόλου. Τι να έχω μαζί σου? Να, μου φέρεσαι πολύ περίεργα τον τελευταίο καιρό. Γιατί? Αφού με ρωτάς, λοιπόν θα στα πω όλα μια και καλή, Τζορτζ. Μα τι συμβαίνει? Έχεις αλλάξει πολύ τώρα τελευταία και αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου. Λυπάμαι πολύ αν αυτό που λέω σε στεναχωρεί, αλλά πρέπει να σου το πω για την αλήθεια. Έχω αλλάξει? Μα τι θες να πεις? Να... Εδώ και 1 χρόνο σε συμπαθούσα πολύ και πάντα ενδιαφερόμουν για ό,τι έκανες, επειδή ήμασταν φίλοι τόσα χρόνια. Και ξαφνικά άρχισες να περνάς όλη σου την ώρα στο γήπεδο και ούτε που μίλαγες πια σε κανέναν. Ναι, σε κανέναν. Ούτε στην ίδια σου την οικογένεια. Και κάτι άλλο, Τζορτζ. Είναι αλήθεια πως το έχεις πάρει απάνω σου και έχεις γίνει ψωροπερήφανος. Όλα τα κορίτσια το λένε. Μπορεί να μην το λένε κατάμουτρα, αλλά το λένε πίσω από την πλάτη σου. Και εγώ στεναχωριέμαι πολύ όταν το ακούω, αλλά δεν μπορώ να μην συμφωνώ μαζί τους κατά βάθος. Λυπάμαι αν σε στεναχωρώ, αλλά δεν λυπάμαι καθόλου που το λέω. Σε ευχαριστώ πολύ, Έμιλι, που μου μίλησες. Ποτέ δεν μου είχε περάσει από το μυαλό ότι είχα γίνει έτσι όπως λες. Νομίζω πως είναι δύσκολο ένας άντρας να μην έχει ελαττώματα. Εγώ νομίζω πως ένας άντρας πρέπει να είναι τέλειος. Δεν νομίζω πως είναι εύκολο πράγμα, Έμιλι. Πώς, ο πατέρας μου είναι τέλειος. Και από ό,τι ξέρω και ο δικός σου πατέρας. Δεν υπάρχει λοιπόν κανένας λόγος να μην γίνεις κι εσύ το ίδιο? Να σου πω, εγώ πιστεύω το αντίθετο. Ότι οι άντρες δεν είναι τόσο τέλειοι όσο οι γυναίκες. Τζορτζ, πρέπει να ξέρεις ότι εγώ δεν είμαι καθόλου τέλεια. Δεν είναι εύκολο ένα κορίτσι να είναι το ίδιο τέλειο όσο ένα αγόρι. Γιατί εμείς τα κορίτσια είμαστε περισσότερο νευρικά. Συγχώρεσαι με που σου είπα όλα αυτά τα πράγματα πριν. Ξέρω τι με έπιασε. Έμιλι. Τώρα βλέπω πως δεν είναι αλήθεια. Και ξαφνικά αισθάνομαι πως είναι τόσο ασήμαντο. Έμιλι, θέλεις ένα παγωτό ή κάτι άλλο πριν πάμε στο σπίτι? Ναι, θέλω, σε ευχαριστώ. Πάμε στο μαγαζί του Μόργαν. Ναι. Καλώς τους. Ελάτε. Τι θα πάρετε? Έμιλι,
Τι έπαθες και κλαις? Πήρε μια τρομάρα πριν λίγο φοβερή, κύριε Μόργαν. Παραλίγο να την πατήσει ένα φορτηγό. Αχ, αυτός ο Τόμ Χάγκινς οδηγεί σαν τρελός, όλοι το λένε. Έλα, πιες λίγο νερό. Κάτσε να σου δώσω, πιες λίγο νεράκι. Έτσι. Φαίνεσαι τεραγμένη. Να κοιτάτε και από τις δυο μεριές πριν περάσετε τον κεντρικό δρόμο. Τα ακούτε? Έλα, τι θα πάρετε λοιπόν? Εγώ θα πάρω μια κρέμα φράουλα, κύριε Μόργαν. Όχι, Έμιλι. Ας πάρουμε παγωτά. Δυο παγωτά με σόδα, κύριε Μόργαν. Δυο παγωτά με σόδα. Έφτασε. Που λέτε, αυτή τη στιγμή που σας μιλάω υπάρχουν 125 άλογα στον Grover's Corner. Δεν φτάνει αυτό, αλλά σας κουβαλάνε όπου να είναι και αυτά τα αυτοκίνητα. Γι' αυτό το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να καθίσουμε στο σπίτι μας. Πού να τολμήσει κανείς να βγει στον δρόμο. Και να σκεφτείς, θυμάμαι κάποτε, που μπορούσε ένας σκύλος να κοιμάται ολάκερη μέρα κατά μεσής του δρόμου και να μην τον ξυπνήσει τίποτα. Ορίστε τα παγωτά σας. Ναι, έρχομαι, Δεσποινισέλης, έρχομαι. Τζόρτζ, είναι πολύ ακριβά. Όχι, μην το σκέφτεσαι αυτό. Γιορτάζουμε άλλωστε την εκλογή μας. Ύστερα, ξέρεις τι άλλο γιορτάζω? Όχι. Να, γιορτάζω τη μέρα που βρήκα ένα φίλο που μου λέει αυτά που πρέπει να μου λένε. Τζόρτζ, σε παρακαλώ, μην το σκέφτεσαι πια. Ούτε ξέρω τι μου ήρθε και στα είπα. Δεν είναι αλήθεια, είσαι? Όχι, Έμιλι, είχες δίκιο. Χάρηκα πολύ που μου μίλησες έτσι, με ειλικρίνεια. Θα δεις, θα αλλάξω γρήγορα. Στοιχηματίζω ό,τι θέλεις. Έμιλι, θα μου κάνεις όμως μια χάρη. Τι? Έμιλι, άμα πάω στη γεωπονική σχολή του χρόνου, θα μου γράφεις κανένα γράμμα πότε? Και βέβαια θα σου γράφω, Τζόρτζ. Σίγουρα όμως, αν λείψεις 3 χρόνια, θα χάσεις την επαφή σου με πολλά πράγματα. Ίσως μετά από λίγο καιρό τα γράμματα από το Grover's Corner δεν θα έχουν και πολύ ενδιαφέρον. Η πόλη μας δεν είναι και κανένα σπουδαίο μέρος αν το συγκρίνεις με ολόκληρο το New Hampshire. Εγώ όμως τη βρίσκω πολύ συμπαθητική πόλη. Ποτέ δεν θα έρθει η μέρα που δεν θα με ενδιαφέρει τι γίνεται εδώ. Αυτό είναι αλήθεια, Έμιλι. Θα προσπαθήσω να κάνω τα γράμματά μου ενδιαφέροντα, George. Ξέρεις κάτι, Έμιλι? Όποτε συναντώ κανέναν αγρότη, τον ρωτάω αν το βρίσκει απαραίτητο να πάω στη γεωπονική σχολή. Μα, George. Ναι, και μερικοί μου λένε ότι είναι χαμένος κόπος. Μπορείς να μάθεις ό,τι χρειάζεσαι από τα φυλάδια που στέλνει η κυβέρνηση. Άλλωστε, ο θείος Λουκ γερνάει, λέει, και ότι μπορεί να με πάρει στο κτήμα αύριο κιόλας, αν εγώ μπορώ. Σοβαρά. Ύστερα σκέφτομαι και αυτό που μου είπες. Να λείψω τόσο καιρό σε ξένα μέρη, με άλλους ανθρώπους. Αν είναι να συμβεί κάτι τέτοιο, δεν θέλω να φύγω. Άλλωστε, οι καινούργιοι άνθρωποι που γνωρίζεις δεν είναι ποτέ καλύτεροι από αυτούς που ξέρεις. Βάζω στοίχημα πως δεν είναι. Έμιλι, είσαι ο καλύτερός μου φίλος. Τα αποφάσισα. Δεν χρειάζεται να φύγω και να γνωρίσω άλλους ανθρώπους σε άλλα μέρη. Μα, George, μπορεί να σου είναι απαραίτητο να πας να μάθεις αυτά τα πράγματα. Για τα ζώα, για το χώμα, για πολλά άλλα πράγματα. Βέβαια, εγώ δεν ξέρω από αυτά. Έμιλι, τα αποφάσισα. Δεν θα πάω. Θα το πω του μπαμπά απόψε κιόλας. George, δεν βλέπω γιατί πρέπει να αποφασίσεις τώρα. Έχεις έναν ολόκληρο χρόνο μπροστά σου. Έμιλι, δεν ξέρεις πόσο καλό μου έκανε που μου μίλησες πριν για αυτό το ελάττωμά μου. Και ό,τι είπες ήταν σωστό. Σε ένα πράγμα μόνο έπεσες έξω. Όταν είπες ότι εδώ και ένα χρόνο δεν πρόσεχα κανέναν, ούτε και σένα που λέει ο λόγος. Μου είπες ότι πάντα ενδιαφερόσουνα για ό,τι έκανα. Κι εγώ, Έμιλι, το ίδιο έκανα για σένα. Πάντοτε σε εκτιμούσα και σε εκτιμώ όσο τίποτα στη ζωή μου. Και όλη την ώρα έψαχνα να δω που καθόσουνα, με ποιον μιλούσες, με ποιον ήσουνα. Και 3 μέρες τώρα προσπαθούσα να πάμε σπίτι μαζί να μιλήσουμε. Αλλά όλο και κάτι έβγαινε στη μέση. Εχθές σε περίμενα να φύγουμε μαζί. Και εσύ πέρασες μπροστά μου παρέα με τη Δεσποινίδα Κόρκοραν. George, τι αστεία που είναι η ζωή. Που να το ήξερα. Κι εγώ που νόμιζα. Άκουσε, Έμιλι. Θα σου πω γιατί δεν θέλω να πάω στη γεωπονική σχολή. Νομίζω ότι σαν βρεις κάποιον που συμπαθείς πολύ και αυτός ο κάποιος σε συμπαθεί και αυτός πολύ, τόσο δηλαδή για να ενδιαφέρεται για το χαρακτήρα σου, νομίζω πως αυτό είναι το ίδιο σπουδαίο σαν τη γεωπονική σχολή. Και ακόμα σπουδαιότερο. Αυτό νομίζω εγώ. Κι εγώ το θεωρώ τρομερά σπουδαίο, George. Έμιλι. Ναι, George.
Έμιλι, αν διορθωθώ και αν αλλάξω, θα μπορούσες να είσαι? Δηλαδή, θα θέλεις να είσαι? Είμαι και τώρα. Πάντοτε ήμουνα. Είναι πολύ σοβαρό αυτό που είπαμε. Ναι, George. Περίμενε μισό λεπτό να πληρώσω και μετά θα σε πάω στο σπίτι. Κύριε Μόργαν. Κύριε Μόργαν, θα πάω σπίτι να φέρω χρήματα να σας πληρώσω. Δεν θα αργήσω ούτε λεπτό. Τι έγινε, George Gibbs, θες να πεις ότι... Ναι, αλλά είχα τους λόγους μου, κύριε Μόργαν. Να κρατήστε το ρολόι μου μέχρι να γυρίσω με τα λεφτά. Εντάξει, George, κράτα το ρολόι σου, εμπιστεύομαι. Θα γυρίσω σε 10 λεπτά. Γύρνα και σε 10 χρόνια, George. Ούτε μια μέρα παραπάνω όμως, έτσι. Έμιλι, συνήλθες από την τρομάρα? Ναι, ευχαριστώ, κύριε Μόργαν. Δεν ήταν τίποτα. Πάμε, Έμιλι. Υπάρχουν πολλά πράγματα που πρέπει να πει κανείς για ένα γάμο. Υπάρχουν πολλές σκέψεις που γίνονται την ώρα ενός γάμου. Φυσικά δεν μπορούμε να τα πούμε όλα αυτά, και μάλιστα για ένα τέτοιο γάμο που γίνεται στο Grover's Corner, τόσο σύντομο και απλό. Σε μερικές θρησκείες ο γάμος θεωρείται μυστήριο. Δεν ξέρω ακριβώς τι σημαίνει η λέξη μυστήριο, αλλά μπορώ ίσως να μαντέψω. Είναι αυτό που είπε η κυρία Gibbs. Οι άνθρωποι είναι πλασμένοι για να πηγαίνουν δυο-δυο σε αυτόν τον κόσμο. Θυμάστε? Ο γάμος του George και της Emily είναι ένας καλός γάμος. Αλλά οι άνθρωποι είναι έτσι φτιαγμένοι που ακόμα και σε έναν καλό γάμο υπάρχει μεγάλη σύγχυση βαθιά μέσα στην ψυχή τους. Και σκέφτηκα πως αυτό πρέπει να το δούμε στο έργο μας. Στην εκκλησία πολλοί κόσμος. Όλοι οι φίλοι και οι συγγενείς του George και της Emily. Η κυρία Gibbs με τον γιατρό και τη Ρεβέκα, ο κύριος και η κυρία Webb με τον Wally. Δεν ξέρω τι με έπιασε τώρα και κλαίω. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να αρχίσω τα κλάματα. Μου ήρθε το πρωί στο τραπέζι. Να, εκεί καθόταν η Έμιλι και έτρωγε το πρωινό της όπως κάνει 17 ολόκληρα χρόνια. Και τώρα θα φύγει. Θα πάει σε άλλο σπιτικό και το πρωί δεν θα τη βλέπω στο τραπέζι. Αυτό είναι θαρό που με πείραξε. Και η Έμιλι μου είπε ξαφνικά, δεν μπορώ να φάω άλλο. Και γύρε το κεφάλι της στο τραπέζι και άρχισε να κλαίει. Πρέπει να το ομολογήσω. Είναι πολύ σκληρό πράγμα να στέλνεις το κορίτσι σου να παντρεύεται έτσι, χωρίς να ξέρει. Ελπίζω τουλάχιστον οι φίλες της να της είπανε 2 λόγια. Είναι άσχημο, το ξέρω, αλλά εγώ δεν μπορούσα να της πω τίποτα. Σαν πως πώς παντρεύτηκα κι εγώ. Τι ήξερα. George, τι έχεις? Μαμά, δεν θέλω να γεράσω. Γιατί με αναγκάζουν οι άλλοι? Μα George, εσύ το ήθελες. Μητέρα, άκουσέ με. Όχι, George, είσαι άντρας πια. Μαμά, για τελευταία φορά, σε παρακαλώ, άκουσέ με. Αυτό που θέλω είναι να με... George, αν σ' άκουγε κανείς. Φτάνει πια, με κάνεις και ντρέπομαι για λογαριασμό σου. Τι? Πού είναι η Έμιλι? George, με λακτάρισες, παιδί μου. Μαμά, δεν είσαι χαρούμενη? Παντρεύομαι. Στάσου να πάει η καρδιά μου στη θέση της πρώτα. Έλα, μανούλα μου. Κάθε Πέμπτη βράδυ η Έμιλι και εγώ θα ερχόμαστε να τρώμε σπίτι όλοι μαζί, έννοια σου. Μανούλα, γιατί κλαις? Έλα. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Να, έρχεται η Έμιλι. Ποτέ στη ζωή μου δεν ένιωσα τέτοια μοναξιά. Ο George εκεί πέρα μοιάζει σαν τον μισό. Μακάρι να πέθαινα. Μπαμπά! Έμιλι, μη στενοχωριέσαι. Μπαμπά, δεν θέλω να παντρευτώ. Έμιλι, όλα είναι μια χαρά. Μπαμπά, γιατί δεν μπορώ να μείνω στο σπίτι όπως ήμουνα πριν.
Πάρε με να φύγω. Όχι, Έμιλι, όχι. Έλα τώρα, ηρέμησε και σκέψου λογικά. Δεν θυμάσαι, μπαμπά, που έλεγες συνέχεια, το έλεγες όλη την ώρα, ότι είμαι η κόρη σου, η δική σου κόρη. Υπάρχουν πολλά μέρη που μπορούμε να πάμε και εγώ θα σε φροντίζω, πατερούλη, δεν θα κρατώ τον νοικοκυριό. Έλα τώρα, μη σκέφτεσαι τέτοια πράγματα, Έμιλι, δεν κάνει. Είσαι λίγο εκνευρισμένη, ησύχασε. Τζορτζ, έλα εδώ, αγόρι μου. Παντρεύεσαι το καλύτερο παιδί του κόσμου, Έμιλι. Ο Τζορτζ είναι θαυμάσιος άνθρωπος. Μα μπαμπά... Σου δίνω την κόρη μου, Τζορτζ. Νομίζεις πως μπορείς να τη φροντίζεις? Κύριε Webb, το θέλω πολύ. Θα προσπαθήσω να σε κάνω ευτυχισμένη. Σ' αγαπώ. Σε χρειάζομαι, Έμιλι. Τζορτζ, αν μ' αγαπάς, βοήθησέ με. Εκείνο που θέλω είναι να μ' αγαπάει κάποιος. Σ' αγαπώ, Έμιλι. Για πάντα, μ' ακούς? Για πάντα, για πάντα. Ελάτε, μας περιμένουνε. Βλέπετε, όλα θα πάνε μια χαρά. Ελάτε, πάμε γρήγορα. Τζορτζ, δέχεσαι τη γυναίκα αυτή, την Έμιλι, ως νόμιμον σύζυγόν σου? Δέχομαι. Αχ, τι υπέροχος γάμος. Ο πιο ωραίος που έχω δει στη ζωή μου. Δεν είναι ωραία η νυφούλα? Έμιλι, δέχεσαι αυτόν τον άντρα, τον Τζορτζ, ως νόμιμο σύζυγόν σου? Κι εγώ δεν ξέρω από πότε έχω να δω τέτοιο υπέροχο γάμο. Πάντα όμως κλαίω. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πάντα κλαίω. Μ' αρέσει να βλέπω τους νέους ευτυχισμένους. Είναι θαυμάσιο. Αν πιστεύω στο γάμο, δεν ξέρω. Εκατομμύρια άνθρωποι παντρεύονται. Το σπιτάκι τους, το αμάξι τους, τα κυριακάτικα απογεύματα βόλτα με τη Φόρντ, οι πρώτοι ρευματισμοί, τα εγγόνια, οι δεύτεροι ρευματισμοί, θάνατος. Το διάβασμα της Διαθήκης. Μια στα χίλια έχει ενδιαφέρον. Περάσανε 9 χρόνια, φίλοι μου. Καλοκαίρι του 1913. Αρκετές αλλαγές έχουν γίνει στο Grover's Corner. Σπάνια βλέπει κανείς άλογα στο δρόμο. Οι αγρότες κατεβαίνουν στην πόλη με τα αυτοκίνητά τους. Τη νύχτα όλοι πια κλειδώνουν το σπίτι τους. Δεν έχουμε βέβαια διαρρήκτες στην πόλη ακόμα, αλλά όλοι κάτι έχουν ακούσει για δάφτους. Θα σας κάνει εντύπωση όμως που τα πράγματα δεν αλλάζουν γενικά και πολύ στη μικρή μας πόλη. Το μέρος που βρισκόμαστε τώρα είναι σίγουρα ένα από τα πιο σημαντικά του Grover's Corner. Είναι πάνω σε ένα λόφο. Τον ουρανό δεν τον κρύβει τίποτα. Πολλά σύννεφα και συχνά πολύ ήλιος και φεγγάρι και αστέρια. Ένα απογευματάκι αν ανεβείτε εδώ πάνω, μπορείτε να δείτε μια σειρά ολόγερα τους λόφους που είναι βαθυγάλανοι από τα αντιφεγγίσματα της λίμνης Άναπη και της λίμνης Σουίνι Πισόουκι. Και πέρα πιο μακριά, αν έχετε κι άλλα, θα δείτε τα λευκά όρη και το βουνό Ουάσιγκτον όπου βρίσκεται το Conway και το βόρειο Conway. Εκεί πιο κάτω είναι το Grover's Corner. Ναι, είναι όμορφα εδώ πάνω στο λόφο, γεμάτο πικροδάφνες και πασχαλιές. Συχνά αναρωτιέμαι γιατί οι άνθρωποι προτιμούν να θάβουν τους νεκρούς τους στο Woodlawn και στο Brooklyn τη στιγμή που θα μπορούσαν να περάσουν τον ίδιο καιρό εδώ πάνω στο New Hampshire. Εκεί αριστερά είναι οι παλιές ταφόπετρες 1670-1680. Το καλοκαίρι ο κόσμος τριγυρνάει και γελάει με τα παράξενα επιτύμβια που είναι γραμμένα στους τάφους. Δεν βαριέστε. Σαν πως βλάπτουν κανέναν. Πότε έρχονται κάτι γενναία λόγια από τη Βοστόνη που τους έχουν πληρώσει μερικοί πρωτευουσιάνοι
για να βρουν τους προγόνους τους. Θέλουν να σιγουρευτούν ότι είναι απευθείας τέκνα της Αμερικάνικης Επανάστασης και του Mayflower. Ούτε και αυτό βλάπτει κανένα, νομίζω. Όποτε πλησιάσεις την ανθρώπινη φύση, βρίσκεις πάντα αρκετή ανοησία. Πιο πέρα είναι θαμμένοι μερικοί βετεράνοι του εμφυλίου πολέμου. Στους τάφους τους είναι κάτι σιδερένιες σημεούλες, παλικάρια του Νιου Χαμσάιρ, που πίστευαν ότι οι πολιτείες της Αμερικής έπρεπε να κρατηθούν ενωμένες. Το πίστευαν, παρόλο ότι ποτέ στη ζωή τους δεν είχαν δει ούτε τις μισές από αυτές. Το μόνο που ήξεραν ήταν το όνομα, φίλοι μου. Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και για το όνομα αυτό πολέμησαν και σκοτώθηκαν. 2 βήματα πιο πέρα είναι η τάφη πολλών γνωστών μας. Εδώ είναι της φίλης μας της κυρίας Γκίπς, της μητέρας του Τζόρτζ. Πιο εκεί του κυρίου Στίμψον, του οργανίστα της εκκλησίας. Δίπλα της κυρίας Όμς. Θυμάστε πώς ευχαριστήθηκε στο γάμο? Είναι και αρκετοί άλλοι. Το αγόρι του κυρίου Γουέμπ, του εκδότη ο Γουόλι, που πέθανε από περιτονίτιδα σε μια προσκοπική εκδρομή στο Crawford's Notch. Ναι. Μεγάλος πόνος και θλίψη έχει ριζώσει ειρηνικά εδώ. Αγριεμένοι άνθρωποι από την πίκρα τους κουβάλισαν να θάψουν τους συγγενείς τους πάνω σε αυτό το λόφο. Όλοι ξέρουμε λίγο πολύ πώς είναι αυτός ο πόνος. Κι όμως ο χρόνος περνάει. Έρχονται ηλιόλουστες μέρες, βροχερές μέρες, χιόνια. Είμαστε όλοι ευχαριστημένοι που οι δικοί μας βρίσκονται σε ένα τόσο όμορφο μέρος. Και όταν καταλαγιάσει ο πρώτος παροξισμός της λύπης, ερχόμαστε κι εμείς να τους δούμε. Υπάρχουν μερικά πράγματα που όλοι τα ξέρουμε, όμως σπάνια τα συζητάμε και συχνά τα παραμερίζουμε. Όλοι ξέρουμε πως κάτι είναι αιώνιο. Και αυτό δεν είναι τα σπίτια που μένουμε, δεν είναι τα ονόματα, δεν είναι η γη, ούτε και τα αστέρια. Όλοι ξέρουμε βαθιά μέσα μας ότι κάτι είναι αιώνιο. Και αυτό το κάτι έχει σχέση με τον άνθρωπο. Πολλοί σπουδαίοι άνθρωποι που ζήσανε και ζουνε κατά καιρούς μας το λένε 5.000 χρόνια τώρα. Κι όμως είναι περίεργο πόσο γρήγορα οι άνθρωποι το ξεχνάνε. Υπάρχει κάτι βαθιά μέσα μας που είναι αιώνιο. Ξέρετε καλά, όπως κι εγώ, ότι οι πεθαμένοι παύουν να ενδιαφέρονται για μας τους ζωντανούς μετά από λίγο καιρό. Σιγά σιγά ξεφεύγουν από τη γη, από τις φιλοδοξίες που είχαν, από τις ειδονές που νιώσανε, από τις πίκρες που υπέφεραν και από τους ανθρώπους που αγάπησαν. Αποκόβουν από τη γη, όπως αποκόβει το μωρό από της μάνας του το στήθος. Μένουν εδώ, ενώ το χώμα διαλύει το σώμα τους, το λιώνει. Και όλο αυτό τον καιρό αρχίζουν να γίνονται αδιάφοροι για οτιδήποτε συμβαίνει στο Grover's Corner. Περιμένουν για αυτό το κάτι που το νιώθουν να έρχεται, να πλησιάζει. Κάτι σπουδαίο, κάτι ασύλληπτα μεγάλο. Μήπως περιμένουν να προβάλλει αυτό το αιώνιο της ψυχής τους? Σε λίγο θα ακούσετε τις ψυχές τους να μιλάνε. Ίσως κάτι από αυτά που θα πούν να σας πληγώσουν. Αλλά έτσι συμβαίνει. Μητέρα και κόρη, άντρας και γυναίκα, εχθρός με τον εχθρό του, πλούσιος και φτωχός. Όλα τούτα τα σπουδαία πράγματα λίγο σβήνουν εδώ πέρα. Ξεθοριάζουν. Να και μερικοί ζωντανοί που ήρθαν στο νεκροταφείο. Είναι ο Τζο Στόνταρτ, ο εργολάβος κηδιών που επιβλέπει ένα καινούριο τάφο. Και ο Σαμ Γκρέγκ, ένας νεαρός από τον Grover's Corner, που είχε φύγει από την πόλη πριν λίγα χρόνια και είχε τραβήξει κατά τη Δύση. Καλησπέρα, Τζο Στόνταρτ. Καλησπέρα. Μισό λεπτό. Πού σε ξέρω εσά? Είμαι ο Σαμ Γκρέγκ. Δεν με θυμάστε? Έλα, Χριστέ και Παναγιά. Έπρεπε να το είχα καταλάβει πως γύρισες για την κηδεία. Είναι καιρός που λείπεις, Σαμ. Ναι, λείπω πάνω από 12 χρόνια. Ξέρετε, έχω ανοίξει μια επιχείρηση στο Buffalo Bill τώρα, Τζο. Ήμουν όμως στις Ανατολικές Πολιτείες όταν πήρα την είδηση ότι πέθανε η ξαδέρφη μου. Σκέφτηκα κι εγώ που λες να συνδυάσω λιγάκι τα πράγματα και να έρθω να δω και το παλιό μου σπίτι. Πέρασαν τόσα χρόνια και φαίνεσαι μια χαρά, Τζο. Ναι, δεν έχω παράπονο. Πολύ θλιβερό το ταξίδι μας σήμερα, Σάμουελ. Ναι. Στο λέω, δεν μπορώ να βλέπω κηδεία νέου ανθρώπου. Αρρωσταίνω. Και όπου να είναι θα έρθουν. Εγώ ήρθα εδώ από νωρίς. Άφησα το γιο μου σπίτι να φροντίζει τις δουλειές μου.
Ενθάδε κοίται ο Μακάρτι. Για φαντάσου. Ο γέρο Μακάρτι. Του έκανα θελήματα όταν σχόλαγα από το σχολείο. Ήτανε κατάκητος, θυμάμαι. Ναι, φέραμε το Μακάρτι εδώ χρόνια τώρα. Πα, και η θεία μου η Τζούλια. Το είχα ξεχάσει πως. Βέβαια. Ναι, πάνε 3 χρόνια που ο γιατρός Κιπς έχασε τη γυναίκα του. Και σήμερα άλλο ένα χτύπημα για το δύστιχο. Σάιμον, αυτό είναι το παιδί της αδερφής μου Κάρτι. Ο Σαμ Κρέγ. Αισθάνομαι πάντα άσχημα όταν τριγυρίζουν αυτοί εδώ πέρα. Σάιμον. Δεν μου λες, Τζο, διαλέγουνε μόνοι τους τα επιτύμπια? Όχι πάντα. Συνήθως οι συγγενείς βρίσκουν κανένα στιχάκι. Η θεία Τζούλια. Πάει κι αυτή. Δεν έμεινε σχεδόν καμιά από τις αδερφές Χέρσεϊ. Για να δω που είναι ο πατέρας και η μητέρα μου. Εκεί, πιο κάτω. Σάιμον Στίμψον, ο οργανίστας της εκκλησίας μας. Αυτός δεν ήταν, Έλεγαν πως έπινε πολύ. Όλοι κάναμε ότι δεν το ξέραμε. Είχε τραβήξει πολλά στη ζωή του ο φουκαράς. Αυτοκτόνησε, ξέρεις. Τι λες? Κρεμάστηκε στη σοφίτα του σπιτιού του. Προσπάθησαν να το κρύψουνε, αλλά μαθεύτηκε βέβαια. Αυτός διάλεξε μόνος του το επιτύμβιό του. Το βλέπεις? Ούτε μια λέξη δεν είναι γραμμένη στον τάφο. Ναι, μόνο κάτι νότες μουσικής. Μα πώς έτσι? Πού να ξέρω. Τζο, από τι πέθανε? Ποιος? Η ξαδέρφη μου, η Έμιλι. Τι, δεν ξέρεις? Πέθανε πάνω στη γέννα, στο δεύτερο παιδί της. Είχε ένα αγοράκι ακόμα, 4 χρονών. Άρχισε να βρέχει. Ο τάφος είναι αυτός εκεί πέρα? Ναι, δεν είχε άλλο χώρο κοντά στους Γκιπς. Γι' αυτό ανοίγουν άλλο κομμάτι πιο κάτω. Συγγνώμη, πηγαίνω τώρα. Κοίτα, έρχονται οι συγγενείς. Πάμε. Ποιος είναι, Τζούλια? Η κόρη μου, η Έμιλι. Σοβαρά? Από τι πέθανε, Τζούλια? Στη γέννα. Γέννα. Τα έχω ξεχάσει όλους διόλου όλα αυτά. Τι φοβερή που ήταν η ζωή. Αλλά και πόσο υπέροχη. Υπέροχη, Σάιμον, για θυμίσου. Θυμάμαι το γάμο της Έμιλι. Μα δεν ήταν υπέροχος γάμος. Τη θυμάμαι που διάβασε ένα ποίημα στη γιορτή των τελειοφύτων. Η Έμιλι ήταν από τα πιο έξυπνα κορίτσια του σχολείου. Θυμάμαι που το έλεγε ο διευθυντής, ο κύριος Βίλκινς, τόσες και τόσες φορές. Προτού πεθάνω, είχα πάει να τους δώσω το καινούριο τους κτήμα. Πολύ ωραίο κτήμα. Πάντα μ' άρεσε αυτός ο ύμνος. Το περίμενα να τραγουδήσουν ένα ύμνο. Μας ήρθε η Έμιλι. Γεια σας. Γεια σου, Έμιλι Γκίμς. Μητέρα. Έμιλι. Χαίρετε. Βρέχει. Ο μπαμπάς είναι εκεί. Και ο Τζόρτζ. Και οι άλλοι. Ναι, μην τους κοιτάς, καλή μου. Θα φύγουν γρήγορα, ηρέμησε. Μου φαίνεται σαν να περάσανε χιλιάδες χρόνια από τότε που... Ακούτε. Ο μπαμπάς θυμήθηκε πως αυτός είναι ο πιο αγαπημένος μου ύμνος. Μακάρι να είχα έρθει εδώ πιο πριν. Δεν μ' αρέσει που είμαι καινούρια. Πώς είστε, κύριε Στίμψον? Τι κάνεις, Έμιλι? Μητέρα, ο Τζόρτζ και εγώ καταφέραμε να φτιάξουμε το ωραιότερο χτήμα του κόσμου. Σας σκεπτόμαστε όλη την ώρα. Θέλαμε να σας δείξουμε τον καινούριο στάβλο και μια μεγάλη τσιμεντένια στέρνα για να ποτίζουμε τα ζώα. Τη φτιάξαμε με τα λεφτά που μας αφήσατε. Εγώ? Ναι. Δεν θυμάστε, μητέρα, την κληρονομιά που μας αφήσατε? Ήτανε πάνω από $350. Ναι. Που λέτε, η στέρνα αυτή είναι έτσι καμωμένη, ώστε ούτε ξεχυλίζει ούτε κατεβαίνει το νερό κάτω από το σημάδι που έχουν βάλει. Είναι καταπληκτική. Δεν θα είναι το ίδιο με τον Τζόρτζ χωρίς εμένα. Αλλά πάντως είναι πολύ ωραίο χτήμα, μητέρα. Οι ζωντανοί δεν καταλαβαίνουν. Δεν είναι έτσι, μητέρα? Όχι, καλή μου. Όχι πολύ. Σαν να ζουν κλεισμένοι σε κουτάκια,
Νιώθω ότι έχω να τους δω 1000 χρόνια. Το αγοράκι μου είναι σήμερα στο σπίτι της κυρίας Κάρτερ. Ω κύριε Κάρτερ, το αγοράκι μου είναι σπίτι σας σήμερα. Αλήθεια? Ναι, του αρέσει πολύ εκεί. Μητέρα, πήραμε και μία Φόρντ. Ποτέ δεν μας βάζει σε μπελά. Βέβαια, εγώ δεν οδηγώ. Μητέρα, πότε φεύγει αυτή η αίσθηση ότι είσαι ένας από αυτούς? Πόσο κρατάς? Γλυκιά μου, περίμενε, κάνε λίγο υπομονή. Ξέρω. Κοίτα, τελειώσανε. Φεύγουνε. Κοίτα, ο πατέρας σου φέρνει μερικά λουλούδια. Πόσο μοιάζει του Τζόρτζε. Μητέρα, ποτέ μου δεν είχα καταλάβει πόσο ανήσυχοι και πόσο στο σκοτάδι ζουνε οι άνθρωποι. Κοίτα τον αγαπούσα τόσο. Από το πρωί ως το βράδυ είναι έτσι ανήσυχη. Σήμερα κάνει λίγη ψύχρα. Ναι, η βροχή έφερε λίγη ψύχρα. Αυτοί οι βοριάδες κάνουν πάντα την ίδια δουλειά. Αν δεν βρέξει, θα φυσάει 3 μέρες. Όμως μητέρα, μπορεί να γυρίσει κανείς. Μπορεί να ξαναγυρίσει πίσω στη ζωή. Το νιώθω, το ξέρω. Μόλις τώρα για μια στιγμή σκεφτόμουν το χτήμα και για μια στιγμή ήμουν εκεί και κρατούσα το μωρό μου στην αγκαλιά μου. Αλήθεια σας λέω. Και βέβαια μπορείς. Μπορώ να γυρίσω πίσω και να ζήσω ξανά όλες αυτές τις μέρες. Γιατί όχι, μητέρα? Αυτό που μπορώ να σου πω, Έμιλι, είναι να μην το κάνεις. Μα είναι αλήθεια, δεν είναι? Μπορώ να πάω και να ζήσω ξανά εκεί. Ναι, δοκίμασαν μερικοί, αλλά γρήγορα ήρθανε πίσω. Μην το κάνεις, Έμιλι. Μη, Έμιλι, δεν θα είναι έτσι όπως νομίζεις. Μα δεν θα ξαναζήσω μια θλιβερή μέρα. Θα διαλέξω μια χαρούμενη. Θα διαλέξω τη μέρα που κατάλαβα ότι αγαπούσα τον Τζόρτζ. Γιατί αυτό πρέπει να με κάνει να πονέσω? Γιατί όχι μόνο το ζεις, αλλά βλέπεις τον εαυτό σου τον ίδιο να το ζει. Αλήθεια? Και καθώς τον βλέπεις, θα δεις και αυτό που εκείνοι οι ζωντανοί δεν ξέρουν ποτέ. Θα δεις το μέλλον. Θα ξέρεις τι πρόκειται να συμβεί μετά. Και γιατί αυτό είναι οδυνηρό? Γιατί? Δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος που δεν πρέπει να το κάνεις, Έμιλι. Όταν μείνεις μαζί μας για καιρό, θα δεις ότι η ζωή μας εδώ έχει σκοπό να τα ξεχάσουμε όλα. Να σκεφτόμαστε μόνο αυτό που θα έρθει. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε έτοιμοι και να το προσμένουμε. Όταν περάσει λίγος καιρός, θα το καταλάβεις. Μα μητέρα, πώς μπορώ ποτέ μου να ξεχάσω τη ζωή? Είναι το μόνο που γνώρισα. Το μόνο πράγμα που είχα. Ο Έμιλι, δεν είναι σωστό και λογικό. Αλήθεια, δεν είναι. Είναι κάτι όμως που πρέπει να το μάθω μόνη μου. Θα διαλέξω μια χαρούμενη μέρα πάνω. Όχι. Διάλεξε τουλάχιστον μια συνηθισμένη, μια ασήμαντη μέρα. Την πιο ασήμαντη μέρα της ζωής σου. Θα είναι μόνη της αρκετά σημαντική. Τότε δεν μπορώ να διαλέξω μια μέρα από τότε που παντρεύτηκα και μετά. Ούτε από τότε που γεννήθηκε το παιδί μου. Θα διαλέξω μια μέρα που είχα τα γενέθλιά μου. Τότε που έκλεισα τα 12. Στις 11 Φεβρουαρίου 1899. Ήτανε Τρίτη. Είχε χιονίσει, θυμάμαι που βραδύς, αλλά το πρωί ο ήλιος έλαμπε και είχαν καθαρίσει τους δρόμους από το χιόνι. Να ο κεντρικός δρόμος. Αυτό είναι το μαγαζί του κύριου Μόργαν πρωτού τα αλλάξει. Και εκείνο ο στάβλος. Και αυτή είναι η πόλη που ήξερα από μικρό παιδί. Και κοίταξε ο παλιός άσπρος φράχτης του σπιτιού μας. Το
Το είχα ξεχάσει αυτό. Τα αγαπώ. Τα αγαπώ τόσο. Να ο Χάουι Νιούσαμ έρχεται να αφήσει το γάλα. Να και ο στιφύλακας Βόρεν. Μα αυτός πέθανε. Έχει πεθάνει. Άντε Μέση. Καλημέρα Μπιλ. Καλημέρα Χάουι. Πρωινός σήμερα, Ένας τύπος εκεί κάτω στο συνοικισμό των Πολωνών παραλίγο να τα τεινάξει. Ήταν στουπί και χωμένος στο χιόνιο στο λαιμό. Τον πρόλαβα ευτυχώς. Όταν το σκούδισα να σηκωθεί, εκείνος νόμιζε πως ήταν στο κρεβάτι του. Καλημέρα σας κυρία Γουέμ. Καλημέρα κύριε Νιούσαμ. Κάνει κρύο σήμερα. Έκα υπό το 0 κυρία Γουέμ. Αντί 2 γάλατα. Ναι, να προσέχετε κύριε Νιούσαμ, φυλαχτείτε μην κρυώσετε. Γεια σας. Παιδιά, Πόλη, Έμιλι, σηκωθείτε. Μαμάκα, εδώ είμαι. Τη νέα που φαίνεται η μαμά. Δεν το ξέρω πως ήταν κάποτε τόσο νέα. Κατεβείτε να τυχείτε κοντά στη φωτιά αν θέλετε, αλλά κάντε γρήγορα. Μαμά, δεν βρίσκω τη γαλάζια μου κορδέλα πουθενά. Άνοιξε λίγο τα μάτια σου, χρυσό μου. Την έβαλα πάνω στο κομμωδίνο για να τη δεις. Άντε, αν ήταν φίλη θα σε δάγκωνε. Ναι. Ο μπαμπάς έλειπε από μέρες. Είχε πάει στο Κλίντον στη Νέα Υόρκη. Θα έδινε μια ομιλία στο κολέγιο. Καλημέρα Μητερούλα. Πώς τα πήγες, Τσάρλς? Πώς ήταν ο λόγος σου? Περίφημα. Τους είπα μερικά ωραία πραγματάκια. Όλα εντάξει εδώ? Ναι, τίποτα σπουδαίο. Τρομερό κρύο, Τσάρλς. Ο Χάι Νιούσαμ λέει ότι είναι 10 υπό το 0. Ναι, κάνει πιο κρύο από ότι στο κολέγιο Χάμπτον. Σου πέφτει μύτη εδώ πέρα. Έτοιμος ο καφέ σου. Ευχαριστώ. Τσάρλς, ελπίζω να μην το ξέχασες. Σήμερα είναι τα γενέθλια της Έμιλι. Της πήρες τίποτα? Και βέβαια, κάτι της πήρα. Πού είναι το παιδάκι μου, η κορούλα μου που γιορτάζει σήμερα? Άστη τώρα, θα την κάνεις να αργήσει. Θα τη δεις σε λίγο στο τραπέζι. Παιδιά, γρήγορα! 7 η ώρα. Δεν θα σας το ξαναπώ. Ακούτε? Δεν το αντέχω. Είναι τόσο νέοι και τόσο όμορφοι. Γιατί γεράσανε? Μαμά, εδώ είμαι. Μεγάλωσα πια. Σας αγαπώ όλους σας. Τα αγαπώ όλα. Όλα όσα βλέπω. Καλημέρα μαμά. Χρόνια πολλά, χρυσό μου. Να τα εκατοστήσεις. Κάτι δωράκια σε περιμένουν στο τραπέζι της κουζίνας. Ω Μανούλα, δεν έπρεπε. Δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ. Ναι, αλλά είτε έχεις γενέθλια είτε όχι, θέλω να φας όλο σου το πρωινό αργά. Θέλω να γίνεις ένα γερό και δυνατό κορίτσι. Εκείνο το γαλάζιο πακέτο είναι από τη θεία σου Κάρη. Και θα ρω πως μαντεύεις από ποιον είναι εκείνο το άλμπουμ για φωτογραφίες. Το βρήκα στην πόρτα όταν πήγα να πάρω το γάλα. Ο George Gibbs. Θα το έφερα από τα ξημερώματα μέσα στην παγωνιά. Πολύ ευγενικό από μέρους του, Ο George. Το είχα ξεχάσει. Μάσα το φαΐ σου αργά. Το μπέικον θα σε κρατήσει ζεστή με τέτοιο κρύο. Μαμά, κοίταξέ με. Κοίταξέ με μισό λεπτό, σαν να με βλέπεις πραγματικά. Έχουν περάσει 14 χρόνια, Μανούλα μου. Έχω πεθάνει. Έγινες γιαγιά πια. Μανούλα, παντρεύτηκα τον George Gibbs. Όλοι μας πέθανε κι αυτός, μαμά. Η σκολικοειδίτης του έσπασε σε μια κατασκήνωση που είχε πάει στο North Conway. Θυμάσαι πόση θλίψη περάσαμε. Αλλά τώρα για λίγο είμαστε ξανά όλοι μαζί. Μανούλα, τώρα είμαστε ευτυχισμένοι για λίγο. Ας κοιτάξουμε ένα στον άλλον. Αυτό στο κίτρινο χαρτί είναι κάτι που βρήκα στη σοφίτα ανάμεσα στα πράγματα της γιαγιάς σου. Τώρα είσαι αρκετά μεγάλη για να το φορέσεις και ελπίζω να σου αρέσει. Και αυτό είναι από σένα. Μαμά, είναι υπέροχο. Είναι ακριβώς αυτό που ήθελα. Είναι θαύμα. Το περίμενα πως σας άρεσε. Έψαξα παντού να το βρω. Η θεία σου Νόρα δεν μπόρεσε να το βρει στο Κόνκορτ, γι' αυτό παράγγειλα να μου το φέρουν από τη Βοστόνη. Και ο Γουόλι έχει κάτι για σένα. Το φτιάξε την ώρα της χειροτεχνίας στο σχολείο και είναι πολύ περήφανος για το έργο του. Κοιτάξτε να του κάνεις χαρές για να τον ευχαριστήσεις. Και ο μπαμπάς σου έχει μια έκπληξη. Δεν ξέρω τι είναι. Σστ, έρχεται. Πού είναι η κορούλα μου, πού είναι το κοριτσάκι μου που είχε τα γενέθλιά του, Δεν μπορώ άλλο. Δεν αντέχω. Περνάνε τόσο γρήγορα. Δεν προλαβαίνουμε να κοιτάξουμε ο ένας τον άλλον.
το είχα καταλάβει. Όλα αυτά που γινόντουσαν ποτέ δεν τα προσέχαμε. Πάρτε με πίσω εκεί πάνω στο λόφο, στο τάφο μου. Μια στιγμή όμως, περιμένετε. Μια τελευταία ματιά. Αντίο. Αντίο κόσμο. Αντίο Grover's Corner. Μανούλα και πατερούλη. Αντίο ρολόι. Ηλιοτρόπια της μαμάς. Φρεσκοσιδερωμένα ρούχα και μπάνια ζεστά. Αντίο σπιτάκι μου. Ω γη, είσαι τόσο υπέροχη και κανείς δεν το καταλαβαίνει. Καταλαβαίνουν άραγε οι άνθρωποι τη ζωή που ζουνε. Τη νιώθουν άραγε κάθε λεπτό. Κάθε λεπτό που περνάει. Οι Άγιοι και οι ποιητές ίσως τη νιώθουν κάπως. Γύρισες, Έμιλι? Ναι, μητέρα. Ευχαριστήθηκες? Ήσουν ευτυχισμένη? Όχι. Έπρεπε να σας είχα ακούσει. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι τυφλοί. Τυφλοί. Κοίταξε, Έμιλι. Ο ουρανός καθάρισε. Τα αστέρια λάμπουν. Ω, κύριε Στίμψον, έπρεπε να τους ακούγατε. Ναι, τώρα ξέρεις. Τώρα ξέρεις. Αυτό σημαίνει να είσαι ζωντανός. Να τριγυρνάς ένα σύννεφο άγνοιας. Να πηγαίνεις δώδεκήθε και να πατάς πάνω στα αισθήματα εκείνων που σε περιτριγυρίζουν. Να χάνεις και να σπαταλάς τον χρόνο σου, λες και έχεις 1000 χρόνια να ζήσεις. Να είσαι πάντα στο έλεος του εγωκεντρισμού σου και του πάθους σου. Τώρα ξέρεις. Αυτή ήταν η ευτυχισμένη ζωή που ήθελες να ξαναδείς και να ζήσεις. Άγνοια και σκοτάδι. Σάιμον Στίμψον, αυτό δεν είναι αλήθεια και το ξέρεις πολύ καλά. Έμιλι, κοίταξε αυτό το αστέρι. Ξεχνάω πως το λένε. Ο γιος μου ο Τζόελ ήταν ναυτικός και ήξερε όλα τα αστέρια. Καθόταν στην πόρτα το βράδυ και μας έλεγε τα ονόματά τους. Μάλιστα. Ένα αστέρι είναι ο καλύτερος σύντροφος. Κοιτάξτε, μας έρχεται ένας από εκείνους, τους ζωντανούς. Μητέρα. Μητέρα, είναι ο Τζόρτζ. Γλυκιά μου, ηρέμησε. Είναι ο Τζόρτζ. Ιερού, δεν είναι ώρα αυτή για να έρθει εδώ πάνω. Για όνομα του Θεού. Ο γιος μου ο Τζόελ, που ξέρε καλά τα αστέρια, έλεγε πως το φως τους για να έρθει στη γη κάνει 1.000.000 χρόνια. Χριστέ μου, κοίτα τον κλαίει. Ο Τζόρτζ κλαίει. Έπρεπε να είναι σπίτι του τέτοια ώρα. Μητέρα. Ναι, Έμιλι. Μητέρα, δεν καταλαβαίνουν οι ζωντανοί. Όχι, Χρυσή μου, δεν καταλαβαίνουν. Όλοι σχεδόν αποκοιμήθηκαν στο Grover's Corner. Λίγα φώτα έχουν μείνει. Κάτω στην πλατφόρμα του σταθμού ο Σόρτι Χόκινς κοιτάει το τρένο που φεύγει για το Άλμπανι. Στο στάβλο της πόλης μας κάποιος ξενύχτης μιλάει. Ναι, ο ουρανός καθάρισε από τα σύννεφα. Τα αστέρια συνεχίζουν τα παλιά πανάρχια ταξίδια τους στον ουρανό. Οι αστρονόμοι δεν βγάλανε συμπέρασμα ακόμα, αλλά από ό,τι φαίνεται
Δεν υπάρχουν ζωντανά πλάσματα εκεί πάνω. Μόνο χώμα ή φωτιά. Μόνο ο δικός μας πλανήτης προσπαθεί με κόπο να φτιάξει κάτι ολοδικό του. Και η κούραση είναι τέτοια που κάθε 16 ώρες όλοι ξαπλώνουν να ξεκουραστούν. 11 η ώρα στο Grover's Corner. Πρέπει κι εσείς να ξεκουραστείτε. Καληνύχτα σας. Ακούσατε το έργο του Thornton Wilder «Η μικρή μας πόλη», μετάφρασης Μαρίας Κατζουράκη. Έλαβαν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι καλλιτέχνε: Κώστας Ριγόπουλος, διευθυντής σκηνής; Νίκος Πιλάβιος, Τζο Κρόουελ; Λικούργος Καλέργης, γιατρός Γκίπς; Λάζος Τερζάς, Χάουι Νιούσαμ; Μαρία Μαρτίκα, κυρία Γκίπς; Δημήτρης Χρυσομάλης, Τζόρτζ; Γιάνκα Βαγιανού, Ρεβέκα; Λουίζα Ποδηματά, κυρία Γουέμπ; Κυριάκος Δανίκας, Γουόλι; Άννα Βενέτη, Έμιλι; Σπύρος Ολύμπιος, καθηγητής Γουίλαρντ; Γρηγόρης Βαφιάς, κύριος Γουέμπ; Λίνα Κρασά, κυρία Σόμς; Κώστας Κοκάκης, αστυνόμος Γουόρεν; Δημήτρης Αστεριάδης, Σάιμον Στίμσον; Γιάννης Στρατάκης, Σι Κρόουελ; Δημήτρης Ποταμίτης, Σαμ Γκρέικ; Γιώργος Μετσόλης, Τζο Στόνταρτ; Γιώργος Νέζος, κύριος Κάρτερ. Μουσική επιμέλεια Κέτης Γκίλη. Επιμέλεια ήχων Δανάης Ευαγγελίου. Ρύθμιση ήχου Γρηγόρη Γίγα. Προσαρμογή για το ραδιόφωνο